Λοιπόν, ξέρω ότι έχεις μια απορία μεγάλη. Έχω και εγώ μια μεγάλη απορία. Ναι. Ξεκίνα με τη δική σου απορία. Λοιπόν, και είναι μια απορία που κανονικά θα έπρεπε να απευθυνθεί στον Τόλι Κοτζιά. Ναι. Αλλά επειδή γνωρίζω την μπασκετοσύνη σου, θέλω να το απευθύνω σε σένα, γιατί ξέρω ότι εσύ θα μου απαντήσεις υπεύθυνα. Ναι. Υπάρχει κάποιος όρος στις συμβάσεις που υπογράφουν οι μπασκετικοί δημοσιογράφοι με τα μέσα στα οποία δουλεύουν? Ναι. Που λέει, ρε παιδί μου, ότι οποτεδήποτε γράφεις για έναν προπονητή στο κείμενό σου ή οποτεδήποτε αναφέρεσαι σε έναν προπονητή μπάσκετ στο ραδιόφωνο, πρέπει υποχρεωτικά του ονόματός του να προηγείται η λέξη coach. Δεν είναι ωραίο. Είναι υπέροχο. Δεν είναι ωραίο. Είναι υπέροχο. Άμα είναι ωραίο, τότε γιατί πρέπει να το σκαλίσουμε να μάθουμε? Όχι, να το σκαλίσουμε, όχι, γιατί όχι. Άμα, θα σου πω, θα σου πω τι σου, ναι. Γιατί άμα είναι τόσο ωραίο, ναι, να αρχίσουμε κι εμείς να λέμε ότι εδώ πέρα, ας πούμε, στο Μπαρσελόνα Ντόρτμουντ, ο κότς Βαλβέρδε δεν έχει ξεκινήσει καλά. Δεν είπες ότι είναι η μπασκετική που το λένε? Ναι, η μπασκετική. Είναι μπασκετικός ο Βαλβέρδε? Όχι, δεν είναι, Βαλβέρδε. Αλλά λέω, αν είναι τόσο ωραίο, να το πάρουμε και στο ποδόσφαιρο. Να μην λέμε ο Ερνέστο Βαλβέρδε, να λέμε ο κότς Βαλβέρδε. Έχουμε πάρει στο ποδόσφαιρο το άκυρο πίδημα, που είναι υπέροχο. Γιατί δεν έχουμε πάρει το άκυρο πίδημα? Γιατί δεν έχουμε πάρει τον παίζει τα πόδια? Να σου πω, το άκυρο. Συγγνώμη, τον παίζει τα πόδια. Ναι. Υπάρχει τίποτα πιο ερωτικό από αυτό το πράγμα το οποίο το λέμε στο μπάσκετ? Γιατί δεν το έχουμε δανειστεί στο ποδόσφαιρο να λέμε τον παίζει τα πόδια? Το παίζει τα πόδια. Θα έπρεπε, αλλά το έχουμε κάνει όμως. Θα έπρεπε, όχι, δεν το έχουμε. Υπάρχουν κάποια στεγανά, λοιπόν. Ναι. Υπάρχουν κάποια στεγανά. Κάποια πράγματα είναι μόνο για άκυρο πίδημα. Λες μπάσκετ κατευθείαν, δεν χρειάζεται να πει. Πώς το έχουμε μετάφραση? Νομίζω είναι traveling, πώς το λένε. Η επίσημη ονομασία του. Πώς το κάναμε εμείς άκυρο πίδημα? Α, ναι. Πώς το κάναμε εμείς άκυρο πίδημα? Γιατί να μην είναι άκυρο πίδημα? Γιατί μπορούμε? Άκυρο πίδημα είναι ένα κομμάτι της ζωής ολόκληρης. Δηλαδή, ένα άκυρο πίδημα το έχουμε κάνει όλοι στη ζωή μας. Mm. Ή δεν το έχουμε κάνει? Όλοι το έχουμε κάνει στη ζωή μας. Ένα άκυρο πίδημα. Ένα άκυρο πίδημα, ναι, ναι, εντάξει, ναι. Ναι, ναι. Λοιπόν, το παίζεις στα πόδια. Το ακούς. Φανταστικό. Λες μπάσκετ κατευθείαν. Δεν κάθεσαι να πεις εγώ τι άθλημα είναι. Το παίζεις στα πόδια. Λες, εδώ είμαστε. Κοίναμε. Το παίζει στα πόδια. Έτσι. Λοιπόν, έτσι ακριβώς και το coach δίπλα στο όνομα πρέπει να είναι μόνο πασχετικό. Okay. Ο coach Πιτίνο, ναι. Ο coach Κεμζούρα, ναι. Ο coach. Όλοι. Ο coach Κουρτόπουλος, ο coach Πεδουλάκης, ο coach. Δεν έχουν όνομα. Ο coach Κουρτόπουλος τώρα. Τένες. Τένες. Όχι, ακούστηκε τώρα αυτό. Δεν το λέω τυχαία. Ακούστηκε. Λεωνασμός. Ακούστηκε. Είναι λίγο άκυρο πείδημα. Ναι. Να λες το Σκουρτόπουλο coach. Τέλος πάντων, μην κινόμαστε κάκι τώρα. Οι προπονητές έχουν ένα κοινό μικρό όνομα, λοιπόν. Γιατί ποτέ δεν ακούω ο Γιώργος Βοβόρας. Να σου πω διαφορετικά. Παλιά στο ποδόσφαιρο του προπονητές σου λέγανε Μίστερ. Ναι, τους λέγανε μίστερ οι παίκτες. Τους το λέγανε. Δεν το λέγανε δημοσιογράφοι όμως. Το λέγανε στο μπάσκετ αυτό. Οι παίκτες. Ναι. Όχι. Ναι. Μίστερ το προπονητή. Όχι, coach, ρε. Αυτό λέω. Ναι, στο μπάσκετ. Άρα λοιπόν το ποδόσφαιρο έχει μίστερ και το μπάσκετ έχει coach. Σωστά. Αλλά ποτέ δεν είχαν οι ποδοσφαιρικοί δημοσιογράφοι. Δεν γράφανε ποτέ ο Μίστερ. Όχι, το λέγανε όμως οι παίκτες. Το λέγανε οι παίκτες. Ήταν ποδοσφαιρικό δικό σου. Αυτό είναι δικό μας. Δεν μας το πάρετε εσείς με την πορτοκαλί της Πυριάρα. Το Μίστερ είναι δικό μας. Ναι, σωστό, σωστό. Ναι, όχι, αυτό ίσχυε. Και το άλλο το κρατάμε εμείς οι μπασκετικοί και λέμε ο coach. Ναι. Έτσι πρέπει, αν θες. Πρέπει να υπάρχει διαχωρισμός. Ναι. Ωραία. Άρα το κρατάμε και δεν το πειράζουμε. Δεν το πειράζουμε. Ωραία, εντάξει. Λοιπόν, να πω, δεν ξέρω αν το είδες εσύ. Ναι. Που ρωτάει ο μικροπαντρεμένη κοκόρη Ξανθή αν είδαμε το Irishman. Όχι. Εγώ δεν, εγώ δεν το είδα γιατί σήμερα στο ακριτικό και παραμεθόριο Γκίζι δεν έχουμε ίντερνετ και σταθερό. Στο ακριτικό και παραμεθόριο Γκίζι, Κώστα, συγγνώμη. Κινητό οριακά. Κώστα. Οριακά έχουμε κινητό και αυτό Κώστα, δεν παίρνει Γιώργο. Κώστα, και αυτό δεν πιάνει σε διάφορα σημεία του σπιτιού γιατί μέσα στην παραμεθόριο. Ξέρεις, κάποια στιγμή μπορεί να πιάσει Turk Telecom, ας πούμε, αλλά να μην πιάνει την εταιρεία που πληρώνει. Στον Γκίζι, ξαναλέω δηλαδή. Στο σαλόνι δεν έχω σήμα. Στο μπαλκόνι έχω σήμα. Στο μπάνιο, αν έπαιρνα το κινητό στο μπάνιο και έπρεπε να μιλήσω, θα έλεγα ότι δεν έχω σήμα. Κώστα, τι είναι σκητή να πάρω? Σιγά μην πάρω και αρμόνιο για να μπορώ να μιλάω στο κινητό στον Γκίζι. Στον τέταρτο όροφο. Δεν είμαι και σε κανένα υπόγειο. Τέταρτο όροφο στον Γκίζι και δεν πιάνει το κινητό. Εντάξει. Παίρνω λοιπόν σήμερα την Κώστα, τηλέφωνο. Περίμενε, συγγνώμη. Παρακαλώ, ναι. Θέλω να κάνω ένα μικρό roundup. Παρακαλώ. Άρα στον Γκίζι. Ναι. Τον τελευταίο καιρό, μπορούμε να πούμε. Από χθες το βράδυ. Έχουμε τα εξής θέματα. Δεν έχουμε ίντερνετ. Ναι. Δεν έχουμε σταθερό. Ναι. Δεν έχουμε πετρέλαιο. Ναι. Δεν έχουμε θέσεις παρκαρίσματος. Ναι. Πουθενά. Ναι, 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 έτσι, ναι, ναι, θέλω ναι, από ότι υπάρχουν. Ναι, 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 υπάρχει ναι, ναι, ναι. Και κάτι άλλο που έχω ξεχάσει. Βασικό το οποίο ταλαιπωρεί. Έχουμε λακκούβες.
και τα φώτα δεν ανάβουν, όποτε πρέπει να γίνει κάποια στιγμή και σκοτάδι. Τι άλλο να σου πω. Το μόνο που δεν έχουμε είναι κογιότ να μας κυνηγά ακόμα. Άνθρωπος κογιότ. Ναι. Λοιπόν, πριν από μία εβδομάδα, περίπου 10 μέρες, ναι, εντός του Πανεπιστημίου Ιωαννίνων, ναι, το έχω από αυτό, από τη μάρτυρα, όχι από πληροφορία, ούτε από άρθρο, λοιπόν, έσκασε κοπάδι αγριογούρνα. Α, υπέροχα. Κοπάδια, μιλάμε τώρα στο Πανεπιστημίου, που είναι δίπλα το νοσοκομείο, ναι, ναι, δηλαδή πηγαίνει, έρχεται ο κόσμος εκεί με τα πόδια, γιατί παρκάρεις, είναι 300 μέτρα να περπατήσεις. Και ξαφνικά να περπατάς με το πάρκινγκ στο. Είναι τρομερά επικίνδυνο ζώο το αγριογούρνο, θέλω είναι να πω. Είναι ίσως το πιο απρόβλεπτο ζώο που υπάρχει στον τρομερά επικίνδυνο ζώο. Ναι, ναι. Το λένε και ψυχολόγητο, ναι, ναι, ναι. Το λένε ότι ξέρεις, ένα να πετύχουμε και αυτό θέλει πολύ μαστοριά, έτσι, για να το. Έτσι. Και έσκασε κοπάδι ολόκληρο μέσα στο πανεπιστήμιο. Ναι, συγγνώμη, για πες. Έλεγα λοιπόν ότι πήρα τηλέφωνο. Χθες το βράδυ δεν είχα, ρε παιδί μου. Δεν είχα. Δεν λέω εντάξει, αυτό πανεκκινήσει το ρούτερ. Καντήλια, ευτυχώς δεν πέρασε και ο νόμος. Δεν κινέμουν τουλάχιστον. Πανεκκίνητο, κάτι θα τυχε. Λέω, καμιά φορά κάνω αναβαθμίσει το βράδυ. Δεν σε ειδοποιούν. Κάνω αναβαθμίσει το βράδυ. Μου έχει τύχει, Κώστα. Ναι. Μου έχει τύχει, με την Πειραιώς, Κώστα. Ναι. Μένα μου έχει τύχει πάλι με το ίντερνετ. Και ήμουν σε βεζινάδικο, Κώστα. Ναι, ναι, ναι. Συγγνώμη. Μένα μου έχει τύχει πάλι με το ίντερνετ. Κάνω αναβάθμιση. Δεν έχει τίποτα. Παίρνει τηλέφωνο. Αλλά είναι, α, κάνουμε. Λέω, δεν είπα να μα το πείτε. Σου λέω, άλλο παιδί μου, κάνω, ξέρω εγώ, 2 με 5. Ποιο θα το χρειάζεται εκείνη την ώρα. Ποιο μαλακά με Netflix εκείνη την ώρα. Ποιο θα στείλει ένα mail εκείνη την ώρα. Ποιο μπορεί να θέλει να κατεβάσει ένα WeTransfer για τη δουλειά του εκείνη την ώρα. Γιατί όχι, το κατεβάσει, το αφήσει, το πάρει το πρωί. Κλάρα μα. Λέω, αυτό κάτι θα κάνω καμιά αναβάθμιση. Λέω το πρωί. Το πρωί πάλι δεν είχα ίντερνετ. Κάποια στιγμή πηγαίνω στη δουλειά μου, γυρίζω. Κάποια στιγμή το μεσημέρι παίρνω ένα τηλέφωνο. Γεια σα, παιδιά, λέω. Ξέρετε από χθε το βράδυ. Από χθε το βράδυ και λέω, εντάξει, πήγα να του πάω το σταθερό, δεν έχω και σταθερό. Λέει. Δεν γίνεται, λέει. Έχετε στην περιοχή. Λέει, έχουμε βλάβει εκεί, στου αμπελόκηπου. Λέω, αμπελόκηποι γίνει δίπλα. Όχι, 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 εσύ είστε. Καμία σχέση, ναι. Λέει, καθίστε να το δω. Το βλέπει. Όχι, λέει, κανονικά λέει, έχετε. Λέω, κοιτάξτε, λέω, δεν έχω ίντερνετ, δεν έχω και σταθερό. Άρα, κάτι ύποπτο συμβαίνει. Γιατί αν είναι μόνο το ίντερνετ, παίζει, παιδί μου, ξέρω, μου χάλασε το ρούτερ. Να βάλω ένα άλλο ρούτερ κάπου, να πάω πάρω ένα ρούτερ, να βάλω, να τελειώνει η ιστορία. Για ξαναδείτε το λίγο. Για περιμένετε λίγο. Περιμένω. Λοιπόν, κοιτάξτε, είναι γενική βλάβη. Εντός 2 ημερών. Τι. Λέω, ναι, λέω, μήπως θέλει να γίνει λίγο πιο σαφής, λέω, γιατί επειδή είναι η δουλειά μου, δηλαδή το χρειάζομαι. Μήπως λέω λίγο πιο σαφής, ότι να το φέρουμε λίγο πιο νωρίς, κάτι κτλ. Περιμένετε να δούμε κτλ. Είναι λέει, γενική βλάβη. Είναι γενική βλάβη. Ακούστε, λέει, τι θα γίνει. Πρόσεξε. Αν δεν έχει έρθει μέσα σε 4-5 μέρες, τον κόβω εκεί. Του λέω, αν δεν έχει έρθει σε 5 μέρες, λέω, σας κάνω καταγγελία και αλλάζω εταιρεία. Μην το συνεχίσετε, λέω. Σας παρακαλώ, αυτή την κουβέντα που άκουσα μόλις, λέω, δεν θέλω να την ακούσω. Μην το συνεχίζουμε 4-5 μέρες, λέω. Σαν να με. Λέει, ναι, έχετε δίκιο, συγγνώμη, λέει, λάθος δικό μου. Λέω, μπράβο. Λέω, τώρα μιλάμε καλά. Ας ξαναπάμε, λέω, στις 2 μέρες. Ναι, λέει, θα σας στείλω στο κινητό. Λέει, σας έχω στείλει ήδη, ξέρω εγώ, δωρεάν αυτά. Λέω, σας ευχαριστώ πολύ. Αλλά έχετε δοκιμάσει να κατεβάσετε με δωρεάν γιγατέτια, λέω, WeTransfer. Αφού τα νιάτα μας τώρα καθόμαστε, κατεβάζουμε, λέω, να κάνουμε hotspot στον υπολογιστή με τα 4G. Και τέτοια, λέω, σας παρακαλώ, λέω, τεχνικός, δεν ξέρετε, λέω. Μην με εκνευρίζετε τώρα, λέω, με τα. Θα σας στείλω 50 GB και 10 TB. Δεν κάνουμε δουλειά, λέω, έτσι. Ναι, λέει αυτό, αν λέει δεν έχει έρθει σε κάποιες μέρες, πάτησε να κατάσταση. Κάποιες, είπε τη λέξη κάποιες. Ναι, ναι. Θα σας δώσουμε, λέει, αυτό που δίνουμε το ίντερνετ που σου δίνει ένα σαν ρουτεράκι που έχει κάποια γίγα πάνω. Λέω, επειδή δεν θέλω να φτάσουμε εκεί. Μπορούμε, λέω, με κάποιο τρόπο να συντομεύσουμε την δικασία να έχουμε ίντερνετ κάποια στιγμή, γιατί λέω, το χρειαζόμαστε, είναι δουλειά. Μετά από αυτό, λοιπόν, ναι, και τα λοιπά, το δούμε. Πήραν τηλέφωνο να μου πούνε ότι είναι γενικότερη βλάβη, δεν είναι του παρόχου, είναι γενικότερη των γραμμών του ΟΤΕ, ξέρω εγώ. Okay. Μου στείλαν μηνύματα, με το τελευταίο μήνυμα να λέει, έτσι με μεγάλη περηφάνεια από την εταιρεία, σας ενημερώνουμε ότι το θέμα στη γραμμή ΤΑΔΕ θα έχει επιληθεί έως 29/10. Οι δύο μέρες που λέγαμε. Και έκανα τον κύκλο του. Ναι. Και έκανα τον κύκλο. Αλλά όταν ζεις σε ένα τέτοιο ακριτικό νησί όπως είναι του Γκίζη, στις εσχατιές της Ελλάδας. Έτσι, εκεί που το είναι καράβι, αναμενόμενα αυτά. Εκεί που το καράβι έρχεται μια φορά σε 15 μέρες για να φέρει προμήθειες. Και όταν έχει κακοκαιρία, εμείς δεν έχουμε προμήθειες. Αυτό μόνο. Κοστά, αν πάθει κάτι, κάποιος του Γκίζη πρέπει να έρθει ελικόπτερο για να. Αστείε. Σούπερ πούμα μας αυτά. Σούπερ πούμα έρχεται. Έμα. Στην ταράτσα πάνω εκεί στη. Μπα και σωθεί. Και σε παίρνει το σούπερ πούμα για να σε πάει. Και τι, σε πηγαίνει με πτήση ορών.
Γιατί είναι μακριά, δεν είναι ούτε και σε δύσκολε καιρικέ συνθήκε και ιστορία ολόκληρη. Πλάκα κάνει. Τέλο πάντων. Εντάξει, από την άλλη, Κώστα, να σου πω κάτι. Να είσαι περήφανο, ρε, εσύ που ζει, Γκίζη. Είσαι περήφανο. Δηλαδή, κρατά. Θερμοπύλε. Βαστά θερμοπύλε. Και εσύ. Εντάξει. Γιατί είμαστε κι εμεί οι ακρίτε. Δηλαδή, ήταν η συγχωρεμένη κυρία τη Ρο. Μπράβο. Και εμεί του Γκίζη που βαστάμε, α πούμε, από εκεί πέρα τον ελληνισμό. Πάντα στην καρδιά του Γκίζη. Ελληνική σημαία στις εθνικές επαιτίους, εμείς τις βγάζουμε για να δούμε στις εσχατιές της Ελλάδας ότι το Γκίζη αντιστέκεται, έτσι. Ότι το Γκίζη επιμένει. Mm-hmm. Και μιλάμε για τη χώρα με το πιο ακριβό ίντερνετ της Ευρώπης. Έτσι, δεν βαριέσαι, αδερφέ, τώρα. Θέλω απλώς να πω τώρα, έτσι, μια που το λες. Εγώ θέλω να πω τις περιπτώσεις αυτές, γιατί φαντάζομαι δεν είμαι ο μόνος άτυχος που δεν έχει. Πολλοί κόσμος δεν θα έχει στη γειτονιά, απλά δεν βγήκα έξω να κάνω γκάλοπ. Ναι. Φαντάζομαι ότι οι εταιρείες που έχουν πρόβλημα, γιατί δεν ξέρω αν είναι μόνο δική μου εταιρεία, ότι θα το αφαιρέσουν από το λογαριασμό. Όταν έρθει εκείνη η ώρα που θα στείλουν το λογαριασμό, θα πούνε αυτοί οι άνθρωποι, ξέρω εγώ, 2,5 μέρες δεν είχαν αυτά τα οποία πληρώνουν. Δηλαδή, σταθερό και ίντερνετ που το πληρώνουν, γιατί από ό,τι θυμάμαι τελευταία φορά δεν μας το χαρίζει κανείς. Δεν σου λέει, σου χαρίζω, ας πούμε, και πάρ το χαρισμά σου για πάρτι σου, γιατί είσαι τελικανής. Λοιπόν, ελπίζω ότι θα αφαιρεθεί. Ναι, ναι, ναι. Γελάτε. Γιατί γελάτε, δηλαδή. Ωραία. Παιδιά, το Γκίζη επιτέλους πήρε άδεια να σκαφτεί για να περαστούν οπτικές σύνες. Αυτό έχει γίνει εδώ και εβδομάδες. Έχει γίνει η σκαφτική. Ναι, αλλά κάπου λέω, κολλήσαμε, κάπου είχαμε. Όχι, έχει γίνει, έχουν πει οι οπτικές σύνες, έχει ξαναμπαλωθεί ο δρόμος. Ναι. Δεν είναι τώρα... Είχαμε κάποια θέματα, ναι. Παρόλα αυτά. Ναι. Και γιατί πρέπει εμείς να γίνουμε κοινωνοί στα θέματα που είχαν αυτοί και να μην έχουμε σύντενε γιατί είχαν αυτοί κάποια θέματα. Και να πάω να σε βγάλει κυτρινό και να σου πει, μα εγώ βλέπω ότι έχετε κανονικά. Ναι. Μα αφού δεν έχω. Έχετε. Μα δεν έχω και σταθερό. Πρόσεχε να δεις τι μου είπε ο μάγος. Λέω, μα δεν έχω και σταθερό. Λέει, μπορεί να δυσλειτουργεί απροκαλείται το πρόβλημα του ίντερνετ. Ρε, ήταν τόσο θεοί. Ήταν τόσο θεοί. Τι να πει και ο άνθρωπος εσύ. Εδώ σου λέει, ας πούμε, δεν έχεις πρόβλημα. Γκολ Νάπολη, ναι. Και γκολ Ίντερ επίσης. Και εγώ με φύγα και ο Άγιαξ. Ναι, δεν τα έχουμε πει. Εντάξει. Οκ. Τέλος πάντων, εντάξει. Τρομερά πράγματα. Τρομερά πράγματα. Τέλος πάντων, λοιπόν. Ορίστε, κάποιος λέει, εμένα μου αφαίρεσαν. Ναι. Λεφτά. Φαντάζομαι ότι θα συμβεί το ίδιο και με όλους τους ανθρώπους που έχουν το ίδιο. Ανάλογο στο κράξιμο που θα πέσει. Εντάξει. Έτσι πάει αυτή η δουλειά. Τέλος πάντων. Λοιπόν. Τι πάμε να πούμε τα γκολ μαζεμένα, ε. Ο Μερτένς. Ναι, ο Μερτένς. Ωραία. Ωραία, ναι. Λοιπόν, άρα έχουμε Σλάβια Πράγα Ίντερ, Σλάβια Πράγας Ίντερ 0-1, Λειψία Μπενφίκα 0-1, Λίλ Άγιαξ 0-1 και Λίβερπουλ Νάπολη 0-1. Τέσσερα διπλά. Ναι. Ε? Ωραία, λοιπόν. Πες και να πω, γιατί η απορία σου δεν ήταν αυτή. Η απορία μου ήταν άλλη, ναι, όταν μπήκα μέσα. Βλέπω εδώ στην καλή εφημερίδα, στην live, στο πρωτοσέλιδο, που έχει τον κύριο Νικολίτς. Είναι ένας από τους coach που συζητάει η ΑΕ και τα λοιπά. Και λέει εδώ πέρα, ο 40χρονος Σέρβος, προπονητής που απολύθηκε προχθές από την Φέχερβαρ, πρώην Βίντι, ναι. Στη λίστα του Ίβιτς. Και λες, είναι καταζητούμενοι. Αλλάζουμε βίντεο, όταν το κάνουμε βίντεο. Από βίντεο το κάνουμε Φέχερβαρ. Έχουν φάκελο στην αστυνομία, ξέρεις, είναι οι βιντεόντων ή βίντεο ή Φέχερβαρ ή Τσίτα ή Αράπης ή είναι αυτό που έχουν, ξέρεις, τα 15 παρατσούχρια. Είναι η τέταρτη αλλαγή. Τέταρτη. Η ομάδα ιδρύθηκε το 1941 ως. Κάτω γι' αυτό είναι γλωσσοδέτης. Ως Σέκες Φέχερβαρη Βαταστή. Ταλολενιαγιάρ. Αυτή ήταν η πρώτη της ονομασία. Καταλαβαίνω αυτό γιατί να τα αλλάξει. Το οποίο καταλαβαίνει πόσα συνθήματα θα έχει βγάλει στο γήπεδο, έτσι. Κανένα, ναι. Κανένα. Λοιπόν. Αυτό καταλαβαίνω ότι πρέπει να το αλλάξει. Το 41. Το 50 το αλλάζουν γιατί λέει είναι λίγο δύσκολο. Ας το κάνουμε λίγο πιο ματζόβολο. Ναι, ναι. Λέει, λοιπόν, τώρα θα την πούμε. Βαταστολενιαγιάρ Βάσας. Οπότε να βγάλουμε συνθήματα. Ναι. Λοιπόν, το 68 γίνεται βιντεότον. Το 2018 μολ βίντε. Και φέτος Φέχερβαρ. Είναι πέμπτο όνομα, τέταρτη αλλαγή. Πέμπτο όνομα και το πρώτο πιάνεται για τρία. Δηλαδή είναι το 8ο όνομα, γιατί το πρώτο δεν είναι ένα όνομα. Εσύ έγινε Φέχερβαρ γιατί η έδρα της είναι το Σέκες Φέχερβαρ.
Θα μου πει γιατί δεν του βγάλανε Σέκες Φέχερβαρ. Είναι Μολ Φέχερβαρ, ξέρω εγώ, δεν ξέρω. Ρε, σε συγγνώμη, δεν γιατί να αλλάζει όνομα κάτι σχετικό. Το βίντεο τον άσχημο ήταν. Όχι, το βίντεο ήταν το πιο ωραίο. Ωραίο ήταν. Το βίντεο ήταν το πιο ωραίο. Όπως λέει κάποιος μετά την αποχώρηση του Τόργκελε, όταν το όνομα της ομάδας ήταν βίντεο, τον τώρα αλλάζει συνέχεια. Οκ. Εντάξει. Σωστό. Θα σου πω. Κατάλαβες τι γίνεται. Εγώ δεν καταλαβαίνω αυτά τα πράγματα. Καταζητούμενη ομάδα, καταζητούμενη. Καταζητείτε, ναι, η πρώην βίντεο του και βίντεο είναι Φέχερβαρ. Το άλλο δεν το πιάνω καν στο στόμα μου. Εντάξει. Αλλά συμβαίνουν. Συμβαίνουν αυτά τα πράγματα. Μέσα είναι πολύ ενδιαφέροντα πράγματα για αυτά που είπες. Θα διαβάσουμε στο τέλος. Λοιπόν. Αλλά μέχρι τότε έχουμε άλλα πράγματα να συζητήσουμε. Όπως ένα πράγμα το οποίο δεν έχουμε προλάβει να το συζητήσουμε, ρε, εσύ. Βγήκε πριν από 5 μέρες, αλλά είναι πάρα πολύ ωραίο. Έδωσε ο Κόντε, ναι, τον Κόντε, μια συνέντευξη στην ΕΚΙΠ. Ναι. Λοιπόν, τέλος πάντων, είπε διάφορα πράγματα. Ανάμεσα στα οποία ήταν το εξής. Κοιτάξτε, λέει, μέσα στην αγωνιστική σεζόν, σεξουαλικές επαφές δεν πρέπει να είναι μεγάλης διάρκειας. Ναι. Πρέπει να καταβάλεις την ελάχιστη προσπάθεια. Γι' αυτό. Δηλαδή, ανάσκελα εσύ, χωρίς να μην κάνεις και πολλές κάψεις. Ανάσκελα εσύ, σύντροφος, ναι, από πάνω. Ναι. Και ιδανικά να κάνεις σεξ με τη σύζυγό σου. Γιατί αν δεν κάνεις σεξ με τη σύζυγό σου, προσπαθείς περισσότερο. Κάνεις κάτι παραπάνω, ναι. Είναι αλήθεια αυτό. Αυτά λέει εξηγώ στους παίχτες μου. Λέει, γιατί πέφτεται ένα σμέμα, γιατί. Τι πρόβλημα. Τα εξηγώ, τους τα λέω. Έχει δίκιο σε αυτό που λέει, γιατί θα κάνεις και μερικές γελάδες. Και του λένε είσαι σκληρός, ας πούμε. Και λέει τι σκληρός. Ναι. Γιατί σου λέει, άμα είσαι με γκομενέτο, θα κάνεις και καμιά γυρλάτα παραπάνω. Θα κάνεις και μια ποζεριά. Θα κάνεις και λίγο performance να δείξεις ότι είσαι. Και όχι μόνο αυτό και. Δεν πάει να κάτσεις ανάσκελα και να πεις έλα καβαλά, κάτσε το καλαπόδι, δεν γίνεται δουλειά. Έχει δίκιο σε αυτό που λέει, εγώ στηρίζω. Μπορεί να χρειαστεί και μια δεύτερη φορά ενδεχομένως και κάτι άλλο. Δηλαδή, σωστό. Κάτσε ρε φίλε, άμα έχουμε Κυριακή απόγευμα αγώνες ή Σάββατο βράδυ, ας πούμε, για να ικανοποιήσεις τώρα. Την ακόρεστη δίψα. Ναι, την ακόρεστη δίψα, ξέρω εγώ, τη Σίλβια, ας πούμε, τη τυχαία. Αλλά την άλλη, μέσα στη χρονιά που λέει αυτό το πράγμα, μέσα στη χρονιά, αυτό το πράγμα έχει ένα χρονικό ορίζοντα μεγάλο. Έτσι δεν είναι. Ναι. Εννοεί ότι μπορεί να κάνει να τα δίνει όλα, ας πούμε, στο κρεβάτι την περίοδο διακοπών. Δηλαδή, ένα μήνα το χρόνο χοντρικά. Τώρα, αν είσαι με την κυρά που, ξέρεις, αρκετοί ποδοσφαιριστές, οι κυράδες τους είναι κάτι λουκούμια. Δεν να. Είναι ωραίες γυναίκες, να. Μοντέλα, ηθοποιοί, τραγουδίστες, ξέρεις. Και πεις, μωρό μου, επειδή είπε ο coach, εγώ θα κάτσω ανάσκελα και κάνε εσύ παιχνίδι, θα πει και άλλη μια, δύο, τρεις, κάτσε ρε φίλε. Κάτσε ρε φίλε. Τι είμαστε εδώ πέρα, κάνουμε αεροαποστολικό, ας πούμε, θα κάνουμε σε λίγο μόνο αεροποστολικό, τι θα γίνει. Θέλω να πω, θέλει και αυτή να βγάλει ναι, κοστά. Ναι, σωστό, σωστό. Σωστό. Άλλο να το λέει ο Κόντε, ξέρω εγώ, τη μέρα πριν τον αγώνα. Ναι, μόνο μία σου αυτή, ναι. Να πεις, παιδί μου, ότι, okay, αν πρέπει οπωσδήποτε να κάνεις σεξ πριν τον αγώνα, κάνε το αυτό που θα σε καταπονήσει λίγο, το καταλαβαίνω. Σωστό. Και άλλο, όλες 11 μήνες το χρόνο, ναι. Ότι εσύ πρέπει να είσαι. Αφήνω τελείως το άλλο μόνο με τη γυναίκα. Εννοείται μόνο με τη γυναίκα. Μα ξέρουμε κανένα ποδοσφαιριστή που να πατάει τη γυναίκα του. Μισό λεπτό να σκεφτώ. Κανέναν. Κανένα. Ακόμα και αυτές οι αλητίες που βγήκαμε το Βράνιες, ο άνθρωπος πήγαινε ως γιατρός. Βέβαια. Αυτό θέλω να πω, ότι ο κόσμος παρεξήγησε και νόμισε ότι πήγαινε ο Βράνιες για να κάνει πιτσικουλιές και εκείνος ήταν με την άλλη του ιδιότητα, με την ιδιότητα του γιατρού. Βεβαίως. Λοιπόν, αφήνω λοιπόν στην άκρη αυτό, γιατί κανένας ποδοσφαιριστής δεν απατά τη γυναίκα του. Κανένας. Σωστά. Κανένας. Σωστά. Θα θέλαν όμως λίγη άπλα. Δώσε τους έστω ναι. Δώσε τις δύο μέρες εβδομάδα. Δώσε τις μεσαίες ναι. μέρες. Δηλαδή, ναι. για κάποιον να πει ο Κόντε ότι έχουμε και Τσουλού και Τρίτη, Τετάρτη, ξέρω εγώ. Εντάξει, την Πέμπτη. Την Πέμπτη. Μια την Πέμπτη, ρε Κόντε. Μια χαρά μέρα είναι. Δεν μπορούμε δηλαδή. Πέμπτη, έστω. Την Πέμπτη και Παρασκευή. Κυριακή ή Παρασκευή. Ναι. Ναι, άμα παίζουμε Κυριακή και Παρασκευή, γιατί όχι. Όταν δεν έχουμε Τσουλού, ναι. ελεύθερα. Δηλαδή, ναι. δώσε λίγο κάτι. Δώσε ένα κίνητρο. Γιατί οι παίχτες το κάνουν αυτό που λέει ο Κόντε. Εννοείται ότι το κάνουν και όχι δηλαδή, μόνο αυτό. Δηλαδή σου λέει τόπο προπονητή, ναι, εγώ θα κάνω τον άσκελα και δεν θα κάνω τίποτα. Και αν του έδινε κόστα και δύο στάσει ή τρει θα κάνουν πάλι μόνο αυτέ. Ακριβώ. Είμαι σίγουρο. Και όποιο είχε σκέψει να απατήσει τη γυναίκα με γκόμενα, τη ξέκοψε την πλάκα. Κάνεις, πλάκα κάνει. Τολμά. Δεν νομίζω ότι κανεί είχε τη διασκέψη. Κανεί δεν είχε τη διασκέψη. Αλλά εφόσον το είπε ο Κόντε, πάει τελείω. Κανένα δεν κουνιέται. Κανένα δεν κουνιέται στον Κόντε. Δεν το συζητάμε. Μπράβο. Λοιπόν, μπράβο στον Αντώνιο Κόντε. Πραγματικά, τι, η Κάρντι τι. Ναι, η Κάρντι. Τι είσαι να με είμαι η Κάρντι. Τι. Ναι, η Κάρντι. Θέλετε κάτι να πει για τον Ικάρντι, ότι είναι καλός ποδοσφαιριστής. Ναι.
Τι ήθελατε να πείτε. Ότι πώς θα τους χωρέσει όλους ο προπονητής τώρα που γυρίσαν όλοι στην παρέα. Μάλλον, αυτό εννοείται. Ναι. Αυτό. Ναι. Αυτό ενδεχομένως. Τέλος πάντων. Λοιπόν, εν πάση περιπτώσει. Λοιπόν, τα παιχνίδια είναι όπως σας τα είπαμε. Έχουμε τέσσερα. Γκολ η Μπαρτσελόνα μόλις. Α, μάλιστα. Δεν είναι όπως σας τα είπαμε λοιπόν. Διότι μόλις σκοράρει η Μπαρτσελόνα. Έχουμε τέσσερα διπλά και τώρα έχουμε και τον πρώτο άσο. Ποιο σκοράρε. Δεν πρόλαβα να δω τώρα γύρισε. Μόλις. Γιατί μας δίνει το διαιτητή όμως. Περιμένει η επιβεβαίωση. Για να δούμε. Όχι. Αν πάει μπάλα στο. Ναι, όχι. Εκεί όχι. Πάει μπάλα, όχι, δεν υπάρχει τίποτα. Ο Μέση. Είναι ο Σουάρες και δεν υπάρχει offside. Είναι κανονικό τον goal. Λοιπόν, Μπαρτσελόνα Ντόρτμουντ είναι 1-0. Τα υπόλοιπα 4 διπλά όπως σας τα είπαμε. 4-0-1. Πάμε. Δελτίο πολιτικών ειδήσεων τραγούδι. Επιστρέφουμε. Λοιπόν, πριν τις καλησπέρες, να πούμε αυτό το φανταστικό που συνέβη στην Πράγα. Η Ίντερ βάζει δεύτερο goal. Κανονικό. Καλούν το διαιτητή στο VAR. Ο διαιτητής βλέπει σε προηγούμενη φάση πέναλτι υπέρ της Σλάβια. Οπότε ακυρώνει τον goal. Δίνει πέναλτι υπέρ της Σλάβια. Η Σλάβια ισοφαρίζει. Αντί για 0-2-1-1. Ομορφιές. Δίκαιο θα έλεγε κάποιος. Δίκαιο, γιατί σου λέει από εκεί πέρα που θα μπορούσε αφήνει να ισοφαρίσει ότι δεν μου δίνεις το πέναλτι και όλα στην αντεπίθεση κάνει το 2-0 και τελειώνει το παιχνίδι. Εντάξει, δίκαιο. Στενάχωρο για αυτόν που την πατάει, ευχάριστο για αυτόν που δικαιώνεται. Αν υπήρχε πέναλτι, γιατί δεν μου το δώσει. 2-0 η Μπαρσελόνα. Σπουδαίος Ματς Χούμελς νομίζω ήταν. Που έκανε την γκέλα. Απίστευτο. Μάτς Χούμελς νομίζω στο τελικό τάκλιν. Τελικό τάκλιν είναι στο πλάνο. Δηλαδή καταφέρουμε κάποιο τώρα να βρει στο πλάνο. Ως αυτός που κάνει την απέλπιδα προσπάθεια που ξέρεις κάνει το τάκλιν ενώ πάρα κατευθύνει στα δίχτυα και δεν μπορεί και βλέπεις την απογοήτευση στα μάτια του. Ναι. Μάτς Χούμελς δηλαδή. Μάτς Χούμελς, ναι. Είναι η αντίδραση Μάτς Χούμελς. Ότι ξέρεις, αν ήμουν 10 χρόνια νεότερος ή ξέρεις, 5 αν ήμουν καλός ποδοσφαιριστής επίσης. θα ήταν όλα διαφορετικά. Αν ήμουν αμυντικός βάσει αυτό που γράφει τη μήμη. Σωστά. Ακριβώς αυτό. Ακριβώς αυτό. Λοιπόν, κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Γεια σας. Είστε συντονισμένοι στον Sport FM 94,6. Ακούτε την εκπομπή Fight Club. Θα είμαστε παρέα μέχρι τις 12 και σήμερα. Με Παναγιώτη Ρήλο στη ρύθμιση των ήχων και τις μουσικές επιλογές. Την Κωνσταντίνα Πανούτσου στην οργάνωση και επιμέλεια της παραγωγής. Τα μηνύματά σας φτάνουν ως το σταθμό και την εκπομπή με τους εξής τρόπους. Από το κινητό σας γράφετε super, αφήνετε ένα διάστημα. Το μήνυμά σας και αποστολή στο 19619, 0,31 το ευρώ η χρέωση. Ιντερνετικά sportfm.gr. Στο πάνω μέρος της κεντρικής σελίδας, κλικάρετε εκεί που λέει ραδιόφωνο live. Ανοίγει ο Media Player μαζί του μια φόρμα. Μπαίνετε, γράφετε, στέλνετε αυτό που θέλετε να μας πείτε. 200 χαρακτήρες ανά μήνυμα εκεί για να ξέρετε. Ράμα για 05@yahoo.gr για τα email σας οποτεδήποτε το επιθυμείτε. Και από εκεί και πέρα, fightclub2.0 στο Facebook για να βρείτε την επίσημη σελίδα της εκπομπής. Fightclub2.0 επίσης μπορείτε να γράψετε στο YouTube για να βρείτε. Είναι ένα από τα πράγματα που μπορείτε να κάνετε για να βρείτε το επίσημο κανάλι της εκπομπής στο YouTube. Το ίδιο ακριβώς, fightclub2.0 σε Google Play Store ή App Store στην περίπτωση που επιθυμείτε να κατεβάσετε δωρεάν και άνευ διαφημίσεων το application της εκπομπής για να μας έχει στο κινητό σας. Είναι μια ευκολία και έχει και άλλα πράγματα και μέσα στο application. Έτσι δεν έχει μόνο link για να ακούτε. Έχει και αρχείο εκπομπών, έχει και μουσικές, έχει και διάφορα πράγματα. Fight Club 2001 στο Instagram για να κλείσουμε τα social media. Μην αποτέλεσε το 2001, είναι η χρονιά που ξεκίνησε η εκπομπή. Εξού και το όνομα. Στο κανάλι απλώς στο YouTube να πούμε ότι μετά την χθεσινή φαντασμαγορία, το πρώτο live δηλαδή του Fight Club στο YouTube. Εντάξει, ξαναγράφτηκε η ιστορία χθες. Ναι. Ξαναγράφτηκε η ιστορία, τόσο απλά. Η οποία ξεκίνησε, θα έλεγε κάποιος, με κακούς ιονούς, διότι είχαμε κάποιο θέμα με τον ήχο. Κάποιος έλεγε ότι μείναμε άφωνοι από τη συγκίνηση. Ενδεχομένως, τέλος πάντων, υπήρχε κάποιο θεματάκι, λύθηκε γρήγορα και ακολούθησε μια φαντασμαγορία από τις λίγες σε αυτό το πρώτο ιστορικό live του Fight Club στο YouTube. Το οποίο για όσους το χάσατε, έτσι, ή για όσους καθυστερήσατε, να πούμε ότι είναι εκεί. Κανονικά μπορείτε να το δείτε. Να το βρείτε και να το δείτε πλέον ως βίντεο κανονικά, κανονικότατα κομπλέ. Επίσης, επειδή ρωτάτε τώρα, παιδιά, live θα κάνουμε, δεν θα κάνουμε κάθε εβδομάδα, προφανώς. Με τον καινούριο χρόνο. Αραιά και πού θα κάνουμε. Όπου κάνα live. Τι έπαθε ο καημένος ο Γιωφαλέκας Γκένγκ. Τι έπαθε ο Δόλιος. Τι έπαθε, του φύγει μπάλα από τα χέρια. Και έχει αυτή η φάτσα
του πιτσιρικά, του καλοσυνάτου. Ξέρετε, αυτός έχει φάτσα, είναι ο τύπος που πεθαίνει πρώτος στο Scream. Ναι. Ναι. Έχει τέτοια φάτσα. Ναι. Ναι. Κάπου ξέρεις, σε μια κατασκήνωση, σε μια φωτιά, ναι, δίπλα στο ποτάμι, είναι αυτός. Δες τι έπαθε. Όλα ωραία εδώ, όλα καλά. Μέχρι ναι. που... Όχι, δεν το τρώσω αυτό. Κάπου μας φέγει η μπάλα μέσα τα χέρια. Κάπως υπερβολική σιγουριά θα την μπλοκάρω. Κάπως ναι. τα φάλτσα δεν τα υπολογίζουμε. Κάπως Καζιμιέρσκι. Κάπως Καζιμιέρσκι. Κατάλαβες τι γίνεται. Τι είναι, άμα δεν έχετε ρίλο, δεν κάνετε προκοπή. Έχουμε ρίλο. Έχουμε ρίλο. Φυσικά και έχουμε. Γιατί να μην έχουμε, δηλαδή. Δεν καταλαβαίνω. Τέλος πάντων. Λοιπόν, πάμε παρακάτω. Μεγάλος Φερνάντο Σάντος, προπονητής χρονιάς, σύμφωνα με τη Διεθνή Ομοσπονδία Στατιστικής του Ποδοσφαίρου. Mm-hmm. Δεύτερη φορά που αναδεικνύεται κορυφαίος προπονητής ο Φερνάντο Σάντος. Είχε συμβεί αυτό το 2016 βεβαίως, όταν είχε πάρει το Euro. Η ψηφοφορία αυτή, να πούμε ότι είναι αρκετά εκτεταμένη. Συμμετέχουν δημοσιογράφοι και ειδικοί ποδοσφαιρικοί αναλυτές, δεν ξέρω ποιοι μπορεί να είναι αυτοί, είναι αλήθεια, από 90 χώρες. Μάλιστα. Δηλαδή δεν είναι ξεπετούλα. Ναι, ναι. Εδώ πέρα. Οι υποψήφοι ήταν καμιά τριανταριά, εδώ όπως τους βλέπω, από Μάρκ Βίλμοτς, Λίπη, βλέπω. Δεύτερο κόλλη Ζάλσμπουργκ εδώ μεταξύ. Okay. Κούμαν, Σεφτσένκο, ναι. Σάουθ και τσουμα. Μην σας τα πω λόγο για να πάμε στην τετράδα. Τέταρτος ο Ντιντιέ Ντεσάν. Τρίτος ο Ρομπέρτο Μαρτίνες, προπονητής Εθνικής Βελγίου. Δεύτερος ο Τίτε. Είναι για προπονητές εθνικών ομάδων, έτσι. Λοιπόν, ο Τίτε της Βραζιλίας και πρώτος ο Φερνάντο Σάντος. Έλα, μωρέ, δεν κάνω καρπουζάς, μωρέ, τώρα. Δεν κάνει. Ναι, δεν κάνει. Δεν κάνει. Δεν κάνει, είναι προφανές. Δεν κάνει. Είναι δεν κάνει ο καρπουζάς τώρα, γιατί φοράει το ίδιο μπουφάν συνέχεια. Δεν κάνει. Είναι... Γι' αυτό τον αφήσαμε να μπει στο αεροπλάνο να γυρίσει μαζί με τους παίχτες από το Μουντιάλ. Δεν κάνει. Να, έτσι. Ξέρουμε, εμείς ξέρουμε. Για εσένα τώρα που λες για τον Ρονάλντο και την Κορδέλα να ετοιμάσουν ποπκόρν. Εντάξει, τι να πούμε τώρα για τον Ρονάλντο. Εντάξει, παιδιά, σιγά τώρα. Σιγά. Όχι, μην ετοιμάσουν ποπκόρν. Ό,τι τι δηλαδή ακριβώς. Αλλά αν θέλει να ετοιμάσουν και ποπκόρν. Δεν ξέρω αν δεν είναι ιστορία με το άγαλμα του Ζλάταν. Όχι. Λοιπόν. Η αλήθεια είναι ότι, απλώς να πω αυτό, ναι. η κορδέλα αυτή του Κριστιανό, την είδες καταρχάς. Την είδανε. Καταρχάς δύσκολο να αποκαλούσεις κορδέλα. Ναι. Αυτό μου θυμίζει περισσότερο, και ειδικά με τον τρόπο που είναι εφαρμένη. Πώς θα πεις. Προσέχω πάρα πολύ καλά. Θα πω γιατί μόνο αλήθειες. Ναι, πώς θα πεις. Μοιάζει πάρα πολύ με τις κορδέλες που βάζουν στα μωράκια για να μην πετάνε τα αυτιά τους που βάζουν έτσι. Ναι, μα έτσι αυτό είναι ρε εσύ. Αυτό ήθελα να πω, συγγνώμη, πες τώρα. Είναι πεταυτιάς ο Ξέρω, πάντα ήθελα να πω τη λέξη πεταυτιάς στο ραδιόφωνο. Πάντα ήθελα να την πω από τα χρόνια του σχολείου, ήθελα να πω τη λέξη πεταυτιάς στο ραδιόφωνο. Με όλη την αγάπη στους πεταυτιάδες. Λοιπόν, Ζλάταν. Βγήκε μια είδηση ότι απέκτησε μερίδιο μετοχών της Χάμαρμπι. Σωστά. Η φίλη της Μάλμε. Είναι και η είδηση, επιβεβαιώθηκε. Ωραία. Κανονικά. Αυτό λέμε. Ναι, ναι, ναι. Η φίλη της Μάλμε, λοιπόν, που είναι 25%. Η ομάδα που έκανε τα πρώτα ποδοσφαιρικά βήματα, δεν χάρηκαν ιδιαίτερα. Okay. Λοιπόν, και βανδάλισαν το άγαλμά του που βρίσκεται στην πόλη τους. Πώς το βανδάλισαν, έχει σημασία αυτό, γιατί ναι. όταν εδώ πέρα βανδαλίζουμε άγαλματα στην Ελλάδα, τους κόβουμε χέρια, μύτες, σπρέι πάνω, κάνουμε διάφορα σωστό, πράγματα. Σωστό. Δηλαδή, τους αυτών με τη μάνα και τον πατέρα. Ναι, ναι, ναι. Αυτοί τι κάνανε. Σκέπασαν το κεφάλι του αγάλματος με σακούλα σκουπιδιών ναι. και πέρασαν κολάρο ένα καπάκι τουαλέτας. Αυτό ήταν το κακό που έκαναν στο άγαλμα. Άστε. Είναι σαν αυτό που λένε απεργούν οι Ιαπωνέζοι και βάζουν μια κορδέλα στο πράτσο. Όλα αυτά μέχρι πριν από λίγο, πρέπει να σου πω. Ναι. Γιατί αφού κάνανε όλα αυτά, ναι. ξαναγύρισαν ναι. και του βάλαν φωτιά. Τώρα μάλιστα. Αυτό είναι βανδαλισμός. Είναι κανονικό, δηλαδή επίσημος. Ναι. Τώρα ναι. Σου λέω, για το προηγούμενο είναι σαν αυτό που λένε ότι οι Ιαπωνέζοι κάνουν απεργία και βάζουν μια κορδέλα και συνεχίζουν και δουλεύουν. Ναι. Είναι αυτό σίγουρα. Ναι, ναι, ναι. Και τι έκανε, καταστράφηκε. Υπάρχει βίντεο όπου του έχουν βάλει φωτιά. Ναι. Φόκο. Mm-hmm. Φόκο, ρε. Μάλιστα. Κάνε κάτι τώρα, κάγε, ξέρω, καίγεται. Δεν ξέρω. Δεν ξέρω. Καίγεται, μωρέ, το άγαλμα του Ζλάταν.
Είναι πιο πιθανό να γίνει ο πυρσός από το, ξέρεις, από τη Marvel, ο ανθρώπινος πυρσός και να αρχίσει να απογειώνεται και να φεύγει πετώντας, παρά να καεί, αν ρωτάς εμένα. Εντάξει. Τι να πω πραγματικά. Μην ξαναλέτε για Black Friday. Υπομονή. Υπομονή. Λίγη υπομονή. Λίγες μέρες. Λίγες μέρες. Αυτό. Λοιπόν. Λοιπόν, άγαλμα του Ζλάταν, καλά να μας θυμόμαστε. Ναι, εντάξει, άγαλμα Ζλάταν είναι. Μπορεί να αναγεννηθεί από τις τάχτες του Χριστού. Ποτέ δεν τα ξέρει. Ποτέ δεν μπορεί να τα αποκλείσει αυτά τα πράγματα. Λοιπόν, ναι. Ρε, τι του δόντου Ζλάταν πήγε πριν 25% τη Χάμαρπη. Τι όνειρο έχει δει τώρα. Θέλω από το να πάω να αγοράσει μια ομάδα, ναι, πραγματικά ολόκληρη και να κάνει project, το καταλαβαίνω. Τώρα 25% τη Χάμαρπη. Να αγοράσει την ομάδα για να την κλείσει και να μην το καταλάβει τη Μόλντε ακόμα. Τη Χάμαρμπι. Όχι, η δική του, η τη Μόλντε, να μην το καταλάβει. Τη Μάλμε. Ναι, ναι. Να μην έχω καταλάβει τη Μάλμε το δόλιο σχεδιό. Δηλαδή αγοράζω 25, παίρνω και άλλο 25 συν 1, 51 και πάω μετά και λέω: παιδιά, δικιά μου την ομάδα, γιατί κλείνω. Γεια σα. Και μένει μόνο η Μάλμε να παίζει μπαλίτσα. Καλό. Και μετά πάω να του φτιάξουν το άγαλμα ξανά οι φίλοι τη με μέλη από τα κορμιά του. Δηλαδή μετά θα πούνε: συγγνώμη, να δίνω εγώ το ένα πόδι, θα πάρω δηλαδή το άλλο του πόδι και ούτω καθεξή μέχρι να ξαναφτιαχτεί το άγαλμα και να είναι σωστό. Ναι, ναι, ναι. Είναι ο μόνος τρόπος να ζητήσω συγγνώμη. Η Μαλμέη. Ναι, ναι, η Θεή. Λοιπόν. Ζωάο Φελίξ. Ναι. Κορυφαίος παίκτης κάνω τον 21 για φέτος. Ναι. Πήρε το βραβείο. Η Τούτο Σπορτ τα μοιράζει αυτά τα βραβεία. Κατά καιρούς το έχουν πέρα. Από Μέση, Αγκουέρο, Πογκμπά, Εμπαπέ, πολλής λαός. Λοιπόν, φέτος ήταν αρκετοί υποψήφοι. Είχαμε Χογιόβετς, είχαμε Βιτινίσιους Τζούνιορ, είχαμε Ροδρίγο, είχαμε Ντοναρούμα, είχαμε Χάλαντ. Και η τριάδα ήτανε. Να ρωτήσω εγώ κάτι. Ρώτα. Ο Εμπαπέ, ναι, κλείνει 20 Δεκεμβρίου τα 21. Ναι. Γιατί δεν είναι ο Εμπαπέ ο κορυφαίος παίχτης? Ποιο είναι αυτό, σε τι ηλικία είναι? Κάτω των 21. Κάτω των 21. Ωραία. Ναι. Γιατί δεν είναι ο Εμπαπέ ο κορυφαίος παίχτης? Γιατί να είναι. Γιατί είναι ο κορυφαίος παίκτης? Ρε φίλε, business κάνουμε. Ναι, ωραία, business. Κάνουμε δουλίτσα, ναι, το γύρισα. Δεν ήταν πιο ακριβή η μεταγραφή φέτος ο Ζωάο Φελίξ? Ο Ζωάο Φελίξ θα είναι. Τι θες? Δουλειά κάνουμε, Κώστα, δεν παίζουμε μπάλα. Και αν του χρόνου είναι πιο ακριβή ο Μπουζούκης, θα είναι ο Μπουζούκης. Μπράβο! Μπράβο! Έφτασε 46 για να μπει στο νόημα. Γιατί κάλιο αργά, Κώστα. Βλέπω και λέω, ας πούμε, λέω Εμπαπέ, πότε ο Εμπαπέ ο Εμπαπέ δεν είναι καν στη λίστα. Ναι. Ο Εμπαπέ. Ναι. Δεν είναι στη λίστα. Ο Εμπαπέ δεν είναι καν στη λίστα, ναι, στην εικοσάδα. Οκ. Okay. Λοιπόν. Τρίτος λοιπόν. Ο Κάι Χάβερτ της Λεβερκούζεν. Δεύτερος. Ο Τζέισον ο Σάντσο της Μπορούσια. Και πρώτος. Με σχεδόν τους διπλάσιους βαθμούς από τον δεύτερο. Και με τους πενταπλάσιους βαθμούς από τον τρίτο. Ο Ζωάο Φελίξ. Mm. Χρειάζεται να σου το πω και πιο καθαρά. 120 εκατομμύρια, δεν χρειάζεται να μου πεις. Μπράβο. Έχουμε 120 εκατομμύρια λόγους για τους οποίους πρέπει να είναι ο καλύτερος νέος παίκτης ο Ζωάο Φελίξ. 120 εκατομμύρια λόγους. Μπράβο. Ωραία. Τώρα γίνεσαι δημοσιογραφικός. Άξι. Τώρα γίνεσαι ωραίος. Άξι. Τώρα γίνεσαι ωραίος. Και αφού είσαι τόσο δημοσιογραφικός, ναι, από το προολυμπιακό περνάμε, δεν θέλω αναλύσεις. Δεν θέλω αναλύσεις. Τι κάνουμε, πες μου τι κάνουμε, πες μου λίγο τη σειρά. Έχει σημασία, ρε φίλε. Εγώ δεν μπορώ να ξέρω. Οι ρεπόρτερ, ό,τι ακούω, λένε μάλλον χωρίς. Αν το Μιλγόκι φτάσει εκεί που του πρέπει, θα είμαστε χωρίς Γιάννη. Ναι. Θα είναι ακόμα σε φάση που. Και στο προολυμπιακό και στους Ολυμπιακούς. Πιθανώς. Στους Ολυμπιακούς γιατί, αν περάσουμε. Μια χαρά θα είναι, αν περάσουμε. Μετά δεν μπορεί άλλα πράγματα. Τι άλλα πράγματα. Ξέρω εγώ, διακοπές, η ομάδα τώρα δεν ξέρω, δεν είσαι στο προλυμπιακό. Ολυμπιακοί είναι τώρα, όχι, θα πάνε και φέτος θα κατεβάσουν οι Αμερικανοί, θα αναστήσουν και τους πεθαμένους για να πάνε. Τι μετά εννοείς? Το κάζο. Ενώ θα πάνε ό,τι καλύτερο. Ποιος θα πάει ο Λεμπρόν, θα πάει δηλαδή. Δεν ξέρω αν θα πάει ο Λεμπρόν, αλλά αυτό πέρυσι που ρίξαν χιλόπιτα 30 πρωτοκλασσάδι παίχτες, ναι, και φτάσαν να παίζουν. Όχι, τέτοια ξεφτύλα, ναι, δεν θα το ξαναφάνε. Εντάξει, δεν, ναι, ξέρω αν θα πάει ο Κάρι που έχει σπάσει άνθρωπο στο χέρι του και θα γυρίσει στην ενεργοδράση αν γυρίσει τον Απρίλιο, τον Μάιο. Αλλά τέλος πάντων, όποιοι είναι υγιείς, θα τους πούνε, παιδιά, κόφτε τις βλακίες που θέλω να ξεκουραστώ και θέλω να. Ελάτε να πάρουμε το χρυσό με τριαντάρες, γιατί γίναμε ρόμπα. Ναι. Άρα δεν νομίζω να πει κανένα στον Γιάννη ή σε οποιοδήποτε άλλο NBA από άλλη χώρα, δεν θα πας στο Ολυμπιακό. Ολυμπιακοί αγώνες είναι. Ευρωμπάσκετ προφανώς θα του πούνε, μην πας. Αλλά μου τον μπάσκετ και Ολυμπιακούς αγώνες,
για τις ομάδες που θα πάνε. Τώρα, αν περνάμε ή δεν περνάμε. Καλά, α, οι νέοι δεν ξαναψηφίζονται. Δεν ξαναψηφίζονται. Ναι, ευχαριστούμε. Α, ευχαριστούμε πολύ. Ευχαριστούμε. Άρα ψηφίζει μια φορά μόνο. Εντάξει. Δικό μου το λάθος. Λοιπόν, έλεγα λοιπόν ότι αυτά που διαβάζω, αν ο Καναδάς. Γιατί εμένα το πρόβλημα μου ο Καναδάς είναι στην προκειμένη περίπτωση, ναι, και όχι η Τουρκία ή η Τσεχία. Αν ο Καναδάς κατεβάσει τους παίχτες που διαβάζω, μπορεί να κατεβάσει μέχρι και 12 NBAers. Ναι. Έχει, ναι, μπορεί, έχει μπορεί. Παραπάνω έχει. Όλα αυτά ότι ναι, αλλά δεν θα είναι δεμένοι και δεν θα είναι αυτό και ο προπονητής δεν θα έχει χρόνο να τους δουλέψει. Παιδιά, είναι 12 παίχτες προς NBA. Τι να κάνουμε τώρα. Άρα λες ότι με τον Καναδά. Καλά, για τον υπόμιλο δεν συζητάμε. Θα κερδίσουμε την Κίνα και ασχέτως θα κάνουμε τον Καναδά. Πάμε παραπέρα. Ναι. Οπότε θα έχουμε μετά τα χιαστή για να πούμε και πώς είναι το σύστημα. Ναι. Είναι 8 όμιλοι των τριών. Ναι. Περνάνε οι δύο. Αυτοί οι υπόμιλοι τώρα, τρία πισωμίλου τέλος πάντων. Και διασταυρώνονται μετά χιαστή. Ναι. Εμείς διασταυρώνομαστε με τον όμιλο της, που έχει την Ουρουγουάη, την Τσεχία και την Τουρκία. Άρα Τσεχία και Τουρκία πιθανότατα. Άρα η Ελλάδα και ο Καναδάς, αλόγω στις θέσεις που θα πάρουν πρώτη δεύτερη, θα διασταυρωθούν με Τσεχία-Τουρκία. Ναι. Δύο ζευγάρια. Και τελικώς, ναι, μετά. Λοιπόν, έτσι πηγαίνει η, πώς το λένε, η ιστορία. Και ο νικητής του τελικού πάει στους Ολυμπιακούς. Ναι. Απλό, ξεκάθαρο. Άρα είναι πιθανό, αν όλα πάνε καλά, να το πούμε, τον Καναδά θα τον αντιμετωπίσουμε δύο φορές. Δηλαδή μία στον όμιλο και μία στον τελικό. Και μετά, ναι, εφόσον κερδίσουμε Τσεχία ή Τουρκία στον ημιτελικό, να το ξαναβρούμε στο τελικό. Ζόρικο, εσύ. Είναι ζόρικο. Είναι ζόρικο. Αλλά ξαναλέω, με Γιάννη. Είναι ζόρικο, ρε. Και μιλάμε για μάτς μπαμ-μπαμ, έτσι. Ναι. Το ένα πίσω από το άλλο. Με δύο μέρες διαφορά. Τα πρώτα στον όμιλο και μετά, ναι. Να, ναι. Δεν ξέρω. Δεν ξέρω. Δύσκολα, δύσκολα πράγματα. Εντάξει. Μακάρι. Μακάρι, αλλά δύσκολα. Δεν ξέρω. Τέσμα, καλά, έχουμε δρόμο μπροστά. Απλώς τώρα επειδή έγινε η κλήρωση, ξέρεις, και μάθαμε και ημερομηνίες, να και τέλη Ιουνίου, 23 νομίζω, 23 με 28. Κάπου εκεί είναι τα, συγγνώμη, τα παιχνίδια. Ναι. Οπότε εντάξει, οκ. Okay. Λοιπόν, έχουμε ημίχρονα, να πούμε τα ημίχρονα στα παιχνίδια του Champions League που είναι σε εξέλιξη. Genk Salzburg 0-2, Liverpool Napoli 0-1, Barcelona Dortmund 2-0. Σλάβια Πράγας Ίντερ 1-1, Λειψία Μπενφίκα 0-1, Λίλ Άγιαξ 0-1. Με την κατάσταση όπως είναι αυτή τη στιγμή, αν η Νάπολη κερδίσει, πάμε στον όμιλο τώρα της Λίβερπουλ, μπορεί και να έχουμε πια θεματάκια. Δηλαδή. Εννοώ ότι η Λίβερπουλ μένει στους 9. Mm-hmm. Η Σάλσμπουργκ που κερδίζει ήδη 0-2 και θα κερδίσει μάλλον. 0-2 δεν κερδίζει. Ναι, ναι. Νομίζω, ναι. Πάει στους 7. Mm-hmm. Και τελευταία αγωνιστική έχουμε Σάλσμπουργκ-Λίβερπουλ. Οκ. Okay. Εντάξει. Okay. Μαθηματικά είναι σαφές το τι μπορεί να συμβεί. Λοιπόν, στον όμιλο της Μπαρσελόνα, η Ίντερ τώρα θα κυνηγήσει ό,τι είναι να κυνηγήσει. Ναι. Δεν της κάνει σοβαρά να μείνει 2 βαθμούς πίσω από την Dortmund. Την Dortmund θα χάσει. Θέλει να την πιάσει η Ίντερ και να παίξουν την πρόκληση τελευταία αγωνιστική. Στην Ιταλία δεν παίζουν. Τελευταία αγωνιστική. Ναι, ναι, ναι. Θα σου πω αμέσως γιατί δεν το θυμάμαι απ' έξω. Όχι, θυμάμαι εγώ. Είχαν παίξει το πρώτο μάτς στην Γερμανία. Τελευταία αγωνιστική είναι Dortmund, Σλάβια Πράγας και Ίντερ Μπαρσελόνα. Α, Ίντερ Μπαρσελόνα. Σωστό. Στην Ιταλία, ναι, αλλά με Μπαρσελόνα. Ναι. Στον όμιλο λοιπόν τον 7ο, με τα αποτέλεσματα που έχουν αυτή τη στιγμή, γίνεται ο κακός χαμός. Αυτή τη στιγμή έχουμε Λειψία 9, Zenit και Λιόν από 7, αυτά είναι τα σίγουρα, ναι, και Μπενφίκα 6. Ναι. Και πάμε για τελευταία αγωνιστική κόλαση, όπως καταλαβαίνετε. Mm-hmm. Λοιπόν, και στον τελευταίο όμιλο επίσης, θυμάσαι που σου λέγα, έγινε το χιναράκι, κάνει και το διπλό Άγιαξ. Και πάμε επίσης σε τελευταία αγωνιστική χαμού, με τον Άγιαξ στους 10, Βαλένθια και Τσέλσι στους 8, και τελευταία αγωνιστική Τσέλσι Λίλ, εδώ η Τσέλσι έχει προβάδισμα προφανώς, και Άγιαξ Βαλένθια παίζουν μεταξύ τους. Είμαστε. Ωραίο. Ωραία φάση. Να απαντήσω σε δύο πράγματα που λένε κάποιοι φίλοι σχετικά με το μπάσκετ. Το ένα είναι και για λόγους εμπορικούς, λέει, οι μπακς των στήνους στους Ολυμπιακούς, δεν είναι ευρωπαϊκό ή παγκόσμιο. Είναι Ολυμπιακοί αγώνες, το πες μόνος σου.
Δηλαδή το να πάει ένα Ολυμπιακό μετάλλιο είναι, ξέρεις, μεγάλη υπόθεση για τους Bucks να έχουν ένα παίκτη που θα πάρει Ολυμπιακό μετάλλιο, αν τα καταφέρει. Αυτό είναι το ένα πράγμα. Γι' αυτό και οι Αμερικανοί θα δείτε ότι θα κατεβάσουν ό,τι καλύτερο μπορεί να έχουν το καλοκαίρι, γιατί ακριβώς θέλουν το Ολυμπιακό μετάλλιο. Είναι prestige. Για σένα που λες, τον είδαμε τον Γιάννη διαστημικό μπάσκετ, έπαιξε το Μούντο Μπάσκετ. Θα πω δύο λέξεις. Σκουρτόπουλος, Πιτίνο. Αυτό, τίποτα άλλο. Αν δεν καταλαβαίνεις, θέλω να πω. Κοίταξε το. 11 η ώρα. Δελτίο αθλητικών ειδήσεων. Τραγουδάκι και επιστρέφουμε. Λοιπόν, δεύτερη ώρα Fight Club. Τα παιχνίδια έχουν ξεκινήσει του Champions League. Είμαστε προς το 51ο, 52ο λεπτό. Δεν έχουμε καμία αλλαγή, κανένα γκολ. Δηλαδή, μέχρι στιγμής είναι όπως ακριβώς τα αφήσαμε στο πρώτο ημίχρονο. Οπότε παρακολουθούμε και σας ενημερώνουμε. Στο μεταξύ, φεύγουμε από τα ποδοσφαιρικά. Κώστα, φίλες και φίλοι, είναι ώρα να πάμε στα κοινωνικά. Ξεκινώντας από μία... Το είδες αυτό? Ναι. Τον είδες τον Donald Trump ως Rocky Balboa? Ναι. Ο Donald Trump το ανέβασε ο ίδιος. Πόσταρε, δεν τον ανέβασε κάποιος, ναι, για να τον τρολάρει. Ναι, ναι. Πόσταρε στο δικό του Twitter φωτοσοπιά που δείχνει τον ίδιο με το σώμα του Rocky Balboa. Εντάξει. Χρυσή ζώνη πρωταθλητή, μεγάλα κόκκινα γάδια box, λαδωμένο κορμί, τα σκηνιά του ρίγκ από πίσω. Έχει κάνει φωτοσοπιά για το Rocky 3 και έχει βάλει το πρόσωπό του πάνω. Και το έκανε ο ίδιος. Δηλαδή θα μπορούσε να το είχαμε οποιοδήποτε για να τον τρολάρει και το έχει κάνει ο ίδιος. Προεδράρα. Γιατί υπήρχαν εικασίες σχετικά με την υγεία του ύστερα από μια ευνίδια επίσκεψη σε θετικό νοσοκομείο και είπε: θα σας δείξω εγώ πώς είμαι στην πραγματικότητα. Επειδή δεν με έχετε δει γυμνό από τη μέση και πάω, θα σας δείξω εγώ. Αυτή είναι η εικόνα. Έτσι. Εντάξει, απίθανα πράγματα. Καταπληκτικό, λέει. Λοιπόν, ένα έτσι από αυτά τα θέματα που λες, ίντερνετ, σε ευχαριστούμε που υπάρχεις. Να. Από αυτές τις φορές. Είναι μια τύπησα λοιπόν που έγινε γνωστή εδώ και λίγες μέρες, μια Μέγαν κάτι, δεν θυμάμαι το επιθετό της, δεν έχει σημασία, μια Μέγαν κάτι, Αμερικανή, η οποία πόσταρε κάτι φωτογραφίες στο Instagram, μία εκ των οποίων είναι μια φωτογραφία, τέλος πάντων, στην οποία είναι γυμνή, καθισμένη σε ένα βράχο. Που σου λέγει ενέργεια, δεν λες? Μπράβο. Ναι, αυτή είναι ενεργειακή. Μπράβο, αυτή είναι ενεργειακή. Σαν τα ενεργειακά κουφώματα είναι ένα πράγμα. Έτσι. Ναι. Έτσι. Έχει σηκώσει τα πόδια, λοιπόν, να το πω πολύ, και φορτίζει. Να πούμε ότι φορτίζει. Κάνει εξοικονομώ. Κάνει εξοικονομώ. Εξοικονομώ κάνει. Μπράβο. Έχει ανοίξει το εξοικονομώ. Έτσι. Ναι. Έτσι. Σε εξοικονομώ. Έτσι. Λοιπόν. Το οποίο γράφει αναλυτικά ότι εγώ αυτό το κάνω κάθε μέρα, το κάνω από 30 δευτερόλεπτα ως 5 λεπτά, γιατί λιάζω την περιοχή. Γιατί? Γιατί λιάζω το μουτζό. Ναι. Το οποίο μου θυμίζει για το γνωστό ανέκδοτο. Το θυμάστε το παλιό ανέκδοτο με τον Τωτό. Μου βούλιαζε ο ήλιος τα... Τι εικόνες. Λοιπόν, αυτή λοιπόν αυτό αποκαλείται θεραπεύτρια. Βεβαίως. Ναι, και λέει κάνω αυτό... Λιάζω και κοιμάμαι καλύτερα. Και το μουτζό μου επίσης. Παίρνω ενέργεια. Ναι. Έχω τον έλεγχο της δύναμης της ζωής μου. Βεβαίως. Και δεν βασίζομαι στον καφέ. Ναι. Λέει πια. Γιατί λαμβάνω την. Να πω κάτι εγώ τώρα. Αν κάνει αυτό που κάνει, αν κάνει κάποιος αυτό που κάνει η κυρία και πίνει και καφέ ταυτόχρονα. Ναι. Δεν θα φορτίσει πιο γρήγορα το σώμα. Θέλω θα να πετάξει. Πω. Πώς είναι, ρε παιδί μου, κάτι ταχυφορτιστές στις μπαταρίες που τις φορτίζει πιο γρήγορα. Μπράβο. Ωραία. Έχει καφέ στο ένα χέρι. Κάθεσαι με το μουτζό στον ήλιο κανονικά, συλλέγεις ενέργεια, τραβάς και δεν κάνεις ένα overload κατευθείαν και γεμίσεις ενέργεια, ας πούμε, που μπορείς να σε βγάλει για δύο μέρες. 150%! Πλάκα κάνεις. Λοιπόν, και έχει μπει ο κόσμος από κάτω, όπως καταλαβαίνετε, και γίνεται πανηγύρι, έτσι. Γιατί άραγε, δεν πάει κάτω. Ένας λέει, θέλω να διαβάσω τη μελέτη που όταν εκθέτεις τα μέρη αυτά επιτρέπεται θέλοντας το ηλιακό φως θα γεμίσω ενέργεια για μία μέρα. Άλλος γράφει, εντάξει, με αυτό έχουμε ίντερνετ για όλη την επόμενη δεκαετία. Εντάξει, αυτή κάθηκε, της κάνω διάφορα σχόλια καρδιστικά και αυτή κάθηκε και απαντάει σοβαρά από κάτω. Ναι. Και αυτό το κάνει ακόμα καλύτερο. Μα φυσικά, άμα σοβαρά το κάνει. Ναι. Όπως καταλαβαίνετε. Εντάξει, και είναι ωραία. Είναι ωραία πράγματα αυτά. Φωτογραφία στο ίντερνετ τώρα, εντάξει, ξέρω, θα μπείτε, θα την ψάξετε, δεν περάσετε, θα το βρείτε. Ναι. Θα το βρείτε. Εσύ, δεν ξέρω αν θα ενθουσιαστείτε, τέλος πάντων.
Δεν θα ενθουσιαστείτε. Δεν ξέρω αν φορτίζει τα πουτσα, παιδιά. Δεν το ξέρω. Δεν ξέρω αν αυτό το πράγμα. Αν ανοίγει τα τσάκρα ή οτιδήποτε άλλο. Τέλος πάντων, εν πάση περιπτώσει. Λοιπόν. Αυτά που δεν είναι ωραία πράγματα είναι. Διάβαζα σήμερα όσα δήλωσε ο Μπιλ Κόσμπι. Ναι. Αναφερόμενο στη δίκη του που είπε για τους ενόρκους ότι ήταν απατεώνες, ήταν όλα στημένα. Αυτό με την Επιτροπή Κρίσης κλπ. Λέει διάφορα πράγματα εκεί. Αυτό μένει στο κελί του, το οποίο το χαρακτηρίζει το ρετυρέ. Ναι. Ότι περνάει πολλές από τις ημέρες μιλώντας με τους συγκρατούμενους του στο πλαίσιο του προγράμματος μεταρρύθμισης των φυλακών ΜΑΝΑΠ, που είναι για να ενθαρρύνει και να ενισχύσει τους Αφροαμερικανούς να αγωνίζονται με αυτοπεποίθηση, μπλα μπλα μπλα. Okay, ναι. Δεν ανήκω, λέει, στην ένωση ΜΑΝΑΠ, αλλά είναι δικαίωμα που σου δίνεται για να συμμετάσχεις και να μιλήσεις, είπε διάφορα τέτοια. Θυμίζω ότι είχε καταδικαστεί ο Μπιλ Κόσμπι, καταδικάστηκε το Σεπτέμβριο του 2018 από 3 έως 10 χρόνια για χρήση ναρκωτικών και σεξουαλική επίθεση βάρος μιας γυναίκας. Στο 81 του. Έτσι, όλα αυτά τώρα είναι 82 πια. Λοιπόν, αυτό η καταγγελία, η Αντρέα Κόνσταντ, προπονήτρια της γυναικείας ομάδας μπάσκετ του Temple University, είχε κάνει μήνυση στον ηθοποιό, υποστήριζε ότι το 2004 την άρκωσε και τη βίασε στο σπίτι του στην Πενσιλβάνια. 2004, πρόσεξε, πριν από 15 χρόνια, στα 65-66 του. Σωστά. Λοιπόν. Και μετά βγήκε ένας. Και μετά χαμός. Βγήκανε 60, περισσότερα από 60 γυναίκες για σεξουαλική κακοποίηση και βιασμό. Έτσι. Και όλες έκαναν λόγο για βιασμό κατόπιν χορήγηση πνευματικών χαπιών στα ποτά τους. Επιθέσεις οι οποίες φαίνεται να ξεκίνησαν από το 69 και συνεχίστηκαν σε βάθος 4 δεκαετιών. Αυτό. Όπως τα λες. Όπως τα λες. Δεν πρέπει να έχει πέσει ο πλανήτης έξω περισσότερο με κανέναν άλλον όπως με τον Μπιλ Κόσμπι, λόγω φάτσας και λόγω της σειράς που έκανε που ήταν 8 χρόνια. Δηλαδή έμπαινε στο σπίτι ως ο καλός παππούς. Ναι. Δεν νομίζω ότι ξέρεις, έχουμε πέσει έξω περισσότερο με οποιοδήποτε άλλον πέρα από τον Μπιλ Κόσμπι. Προσπαθώ και εγώ να σκεφτώ, ομολογώ σε τέτοιο επίπεδο όχι. Και ότι εκτείνεται αυτό το πράγμα σε βάθος 40 ετών. Μέρεση. Είναι απίθανο. Να το διαβάσουμε τώρα για το Weinstein. Να το επιχειρήσει ο Bill Cosby. Και σε τελείως διαφορετική εποχή. Έτσι, με τώρα 4 δεκαετίες. Ξεκινάει αυτή η ιστορία τα δεκαετία του 60 ουσιαστικά. Σαν να λέμε έτσι. Εντάξει, τρομερά. Να πω κάτι τώρα γιατί πρέπει να τα διαβάσουμε. Αν είναι για το Φωτούλη, μόνο όχι. Όχι, όχι. Δεν είναι για το Φωτούλη. Εντάξει. Λέει κάποιος για την προηγούμενη την κυρία. Λέει αν πίνεις καφέ και ταυτόχρονα λιάζεις τον κόλο σου, θα πας βραχυκύκλωμα. Άλλος λέει ότι τον έχει κόφτη στη φόρτιση. Γι' αυτό που λέμε για καφέ και τέτοιο ταυτόχρονα. Τι καλύτερο από το να χτενίζεται στον ήλιο. Τρόπο. Ο Στραδιβάριος λέει να αναφέρω για εσωτερική και μόνο κατανάλωση στο ψευδόνυμο Εξοικονομούνι. Λύς. Ντροπή. Ντροπή. Καμία ντροπή. Δεν υπάρχει. Καμία ντροπή. Και θα ήταν αστείο, λέει, αλλά ευλαμμένη λέει πως τα αντιλιακά είναι δηλητήριο και προπαγάνδα. Ναι, λέει διάφορα. Ναι, okay, εντάξει, λέει διάφορα. Εντάξει. Πολλά άλλα ωραία τέτοια πράγματα που στέλνετε. Εντάξει, παιδιά. Τι περιμένατε. Δε, η γυναίκα που βάζει αυτές τις φωτογραφίες γράφει αυτά τα πράγματα, τι περιμένατε. Να λέει κατά τα άλλα, ας πούμε. Νορμάλ. Ατάκες. Sorry κιόλας. Τέλος πάντων. Λοιπόν. Πάμε παρακάτω σε λιγότερο ευχάριστα νέα. Ναι. Λοιπόν, ένα ωραίο αγγλικό site ονόματι Mr. Otto έκανε μια εκπληκτικά ενδιαφέρουσα κατά την άποψή μου έρευνα για την οδήγηση της πόλης. Πάρα πολύ ενδιαφέρουσα. Έβγαλε τις καλύτερες και τις χειρότερες πόλεις στον κόσμο για τους οδηγούς. Ναι. Και εξέτασε με πολύ αναλυτικά στοιχεία 100 πόλεις στον κόσμο. Είναι πολλές. Ναι, βέβαια. Λοιπόν, και τις εξέτασε, δηλαδή, μια σειρά παραμέτρων αριθμητικά 7, 9, 12, 12 14, 16 διαφορετικές κατηγορίες. Ναι. Λοιπόν, πριν σας πω τα πιο αναλυτικά, θέλετε να μάθετε προφανώς πού είναι η Αθήνα, έτσι. Γιατί βρίσκεται η Αθήνα μέσα σε αυτές τις 100 πόλεις. Σε ποια θέση βρίσκεται η Αθήνα. Όχι πρώτη είναι η καλύτερη. Πρώτη είναι η καλύτερη. Τελευταία θες να πεις. Όχι. Πείτε, κάντε μια μαντεψιά. Πόσες είναι, πόσες... 100. Σίγουρα είμαστε μέσα και κάτω, λέω εγώ. Λέω προς το 75. 75. Παναγιώτη. Θα έλεγα, βάλουμε 10 μετά, 85. Λοιπόν, είμαστε 90.
Είμαστε 90. Θέλω να σου πω ποιοι είναι από κάτω μας. Ναι, λίγοι είναι. Από το 91 μέχρι το 100. Λοιπόν, κατά σειρά. Η Μόσχα. Ναι. Το Ρίο. Η πόλη του Μεξικό. Ναι. Το Σάο Πάολο. Mm-hmm. Η Μπογκοτά. Mm-hmm. Το Καράτσι. Το Λάγος. Η Καλκούτα. Η Ουλάμπατορ. Και η Μουμπάι. Μάλιστα. Τέλος. Τέλος ρε. Η καλύτερη. Το Κάλγκαρι. Καναδάς. Ναι. Πρώτη δεκάδα είναι Κάλγκαρι, Ντουμπάι, Οτάβα, Βέρνη, Ελπάσο, Βανκούβερ, Γκέτεμποργκ, Ντίσελντορφ, Βασιλεία και Ντόρτμουντ. Ξενέρω ότι οι Καναδοί έχουν τρεις στη δεκάδα. Τους πατήσουμε ρε στο προελπιακό. Έχουν δύο στην τριάδα. Θα τους πατήσουμε ρε. Τους διαλύσουμε. Λοιπόν, το θέμα είναι πάρα πολύ αναλυτικό. Κάρχας μου, υπάρχει πίνακας που λέει αυτοκίνητα ανακάτοικο. Έτσι. Ποιοι είναι οι χειρότεροι, ποιοι είναι οι καλύτεροι. Λοιπόν, εκεί εμείς είμαστε. Συγγνώμη γιατί μας έχασα κιόλας. Είμαστε τελευταίοι. Σε ποιο είμαστε τελευταίοι? Στο? Στα αυτοκίνητα ανακάτοικο. Δηλαδή τι τελευταίοι είμαστε? Έχουμε πολλά αυτοκίνητα σε σχέση με τον πληθυσμό της πόλης. Λοιπόν, δείκτης μποτιλιαρίσματος. Ναι. Ωραία. Λοιπόν, εκεί βρισκόμαστε στη θέση νούμερο... όσο πιο ψηλά είναι τόσο το χειρότερο. Είμαστε 23. Είμαστε. Δεν έχουμε το χειρότερο κυκλοφοριακό. Ποιότητα δρόμων. Θέλετε να το μάθετε αυτό? Πολύ. Θέλετε. Λοιπόν, ο πρώτος εδώ είναι ο χειρότερος. Έτσι, είμαστε 13. Είμαστε. Είμαστε καλοί. Καλοί. Λοιπόν, μιμιμι. Ποιότητα μιμιμι. Ναι. Δέκατη. Ο πρώτος είναι ο χειρότερος. Ξαναλέω. Ωραία. Μέση ταχύτητα στην πόλη. Εδώ πρέπει να είμαστε πολύ καλά γιατί το πατάμε όπου βρούμε, όπου βρούμε 50 μέτρα δρόμο το πατάμε. 27. Μια χαρά είμαστε σου λέω. Το πατάμε. 27. Το πατάμε. Μέση ηλικία αυτοκινήτων. Στόλου δηλαδή. Εντάξει, χαμηλά πρέπει να είμαστε. Χαμηλά. Είμαστε 98 επίπεδο. Στους χίλιους θες να πεις, στους χίλιους, 98, ρε. Έχουμε τον πιο γερασμένο στόλο στην Ευρώπη σημαίνει αυτό. Μακράν. Γιατί από κάτω μας είναι μόνο η Καλκούτα και μου είναι δύο πόλεις της Ινδίας. Ναι. Πω, πω. Ποιότητα αέρα, θέλετε να μάθετε? Οπωσδήποτε. Ποιότητα αέρα, 21. Μια χαρά είμαστε. Πρώτος ο χειρότερος. Μια χαρά είμαστε. Road rage, θέλετε να μάθετε? Ναι. Ε? Ναι. Θέλουμε. Λοιπόν, στο road rage, παιδιά, είμαστε, εδώ όσο πιο χαμηλά είμαστε είναι το χειρότερο. Είμαστε 76. Μια χαρά. Εντάξει, καλά είμαστε. Έχουμε καλά. Δηλαδή 24 νταΐδες από κάτω. Μπράβο. Από κάτω μας, ναι. Fatality rate ανά 100.000. Όχι. Ναι, πες. Το θέλουμε. Ναι. Το θέλουμε. Λοιπόν, στο fatality rate και εδώ όσο πιο χαμηλά είμαστε τόσο χειρότερο είναι. Είμαστε 58. Έλα, κάπου στη μέση είμαστε. Έλα, έλα. Γκόλι Λίβερπουλ. Έλα ρε Λόβρεν, έλα ρε Κορφέ. Έλα ρε Κορφέ, εσύ. Εσύ ο Κορφέος. Εσύ, σακατεύτηκε ο Μάτιπ και μπήκε ο Κορφέος. Ωραία. Ένα. Εντάξει, τελευταίες κατηγορίες δεν διαβάζω. Είναι τώρα κόστος πάρκινγκ, βενζίνη. Α, βενζίνη, θέλετε. Θέλετε να δούμε κόστος βενζίνης. Να δούμε. Λοιπόν, και κόστος βενζίνης σε σχέση με το εισόδημα επίσης έχουμε. Ναι. Λοιπόν,
Στο κόστος βενζίνης, παιδιά, είμαστε 95η. Είμαστε. Και αντίστοιχα φαντάζομαι θα είναι σε σχέση με το, με το διαθέσιμο εισόδημα. Εντάξει, μετά τώρα. Ναι. Τέλος πάντων. Εντάξει, καλά τα πάμε. Λοιπόν, έχουμε VAR στο Anfield για να δούμε αν υπάρχει φάουλ πριν τον γκολ του Λόβρεν. Όχι, υπάρχει γκολ από ό,τι καταλαβαίνω τις αντιδράσεις. Τσεκόβερ, τέλος. Αφού λέει τσεκόβερ. Όχι, από ό,τι καταλαβαίνω τις αντιδράσεις των παιχτών της Νάπολη. Τρίτο η Μπάρτσα, τρίτο η Σάλτσμπουργκ. Είμαστε. Γκριεσμάν, αν καταλαβαίνω καλά, ο σκόρερ για την Μπαρσελόνα. Για τη Σάλτσμπουργκ. Χάλαντ πρέπει να έχει βγάλει την assist. Ναι. Και δεν ξέρω ποιος είναι ο σκόρερ. Να σου πω, έχεις κάτι άλλο να πεις? Έχω κάτι άλλο να πες. Όχι, για αυτό το θέμα τέλος. Ωραία. Διάβασες τα όσα είπε ο Λουίς Ενρίκε για το Μορένο, ναι. Ναι, τα διάβασα. Δεν ξέρω τι, πες. Δεν ξέρω σε τι κατάσταση είναι ο Λουίς Ενρίκε γενικώς. Κοίτα, ο Λουίς Ενρίκε είπε ότι θα το παλέψω, ότι η ζωή συνεχίζεται, ότι ξέρεις, θέλω να είμαι εδώ κλπ. Και εδώ που τα λέμε, πέρασε μια τεράστια τραγωδία με το χαμό του παιδιού του. Από την άλλη μεριά όμως πρέπει να βγει από το σπίτι, να ασχοληθεί με άλλα πράγματα για να μπορέσει και να προχωρήσει και το μυαλό του παρακάτω, φαντάζομαι. Γι' αυτό και θέλησε να πάει εκεί. Εγώ το καταλαβαίνω απόλυτα. Δηλαδή, έκλαψε, πένθησε, ξέρεις, βίωσε όλα αυτά τα συναισθήματα, ας πούμε, για το χαμό του παιδιού του, και από εκεί και πέρα θέλει να προχωρήσει παρακάτω. Ξέρεις, έχει μια οικογένεια που πρέπει να τον δει να στέκεται πάλι στα πόδια του, να δουλεύει, να κάνει αυτό που ξέρει να κάνει για να μπορέσει να συνεχίσει η ζωή και η δική του και της οικογένειάς του. Αν ισχύει αυτό, που δεν έχω κανένα λόγο να τον αμφισβητήσω, αυτό που έκανε ο Μορένο, δηλαδή που ουσιαστικά ενώ είχαν συμφωνήσει ότι ο Ενρίκε θα φύγει και όταν θα θελήσει να ξαναγυρίσει, θα ξαναγυρίσει. Φυστά. Δηλαδή ήταν μια συμφωνία που έγινε από την πρώτη στιγμή που αποχώρησε ο Λουίς Ενρίκε από την Εθνική. Το να πει ο Μορένο ότι θέλω εγώ να οδηγήσω την ομάδα στα τελικά του Euro και μόλις περάσω τα τελικά θα ξαναγίνω βοηθός σου, είναι πολύ άσχημο. Και είναι αυτό που λέει ο Ενρίκε, ότι καταλαβαίνω αυτός που μου τις φιλοδοξίες, ότι είναι θεμητό ένας άνθρωπος να έχει φιλοδοξίες, αλλά ξέρεις, ήταν φιλόδοξος αλλά όχι πιστός. Ναι. Και αυτό δεν το θέλω εγώ στην ομάδα μου, γι' αυτό και τον έκοψε. Και είπε, το έκανα εγώ, πήρε όλη την ευθύνη πάνω του, που είναι δική μου απόφαση. Και εντάξει, λέει, μπορεί να μην είμαι ο καλός, λέει, της υπόθεσης, αλλά δεν είμαι και ο κακός, να είστε σίγουροι. Αυτή είναι η ιστορία. Τέλος πάντων, εντάξει. Θέλω να κλείσουμε το ημίωρο κάνοντας μία μικρή αναφορά με στο του εξωτερικού. Δεν ξέρω αν το πέρασε χαμπάρι, γιατί ο Μπολσονάρο έχει γενικώς ξεφύγει. Η κατάσταση αρχίζει και φεύγει πια σοβαρά. Διότι πέρασε νομοσχέδιο. Μπήκα και εδώ δεν γίνεται χαμός και σε άλλες. Τέλος πάντων, εντάξει, είναι και η Βραζιλία μία από αυτές. Έστειλε λοιπόν νομοσχέδιο με το οποίο ζητάει να παρέχεται μεγαλύτερη προστασία σε αστυνομικούς και στρατιώτες που σκοτώνουν. Συγγνώμη, δεν κατάλαβα. Αυτό όπως τα ακούς. Τι να παρέχεται προστασία στους αστυνομικούς και στρατιώτες που σκοτώνουν όταν βρίσκονται σε συγκεκριμένες επιχειρήσεις. Το ονόμασε εγγύηση νόμου και τάξης. Ναι. Έτσι, σε μια εποχή που έχουν αυξηθεί οι φόνοι από αστυνομικούς στη Βραζιλία. Έτσι, ναι. Από την ανάληψη των καθηκόντων από τον Μπολσονάρο. Καλά, μπορεί να είσαι αυτοάμυνα. Δεν ξέρουμε τι γίνεται. Όχι, όχι. Γιατί αυτό υπήρχε με τις προηγούμενες κυβερνήσεις. Ναι. Εδώ πέρα λέει κάτι πολύ συγκεκριμένο το νομοσχέδιο που φέρει ο Μπολσονάρο. Λέει ότι να υπάρχει μικρότερη ποινή και πλήρης νομική προστασία σε αστυνομικούς στρατιώτες που σκοτώνουν σε περιπτώσεις που είναι αντιμέτωποι με εισαγωγικά άδικη, άμεση ή επικείμενη επίθεση. Στην άδικη επίθεση περιλαμβάνεται τρομοκρατία και οποιαδήποτε εισαγωγικά συμπεριφορά που μπορεί να προκαλέσει θάνατο ή τραυματισμό. Όπως για παράδειγμα όταν ένας ύποπτος φέρει όπλο. Κάτι μου θυμίζει αυτό. Μάλιστα. Κάτι μου θυμίζει αυτό. Μάλιστα. Έχει κολλήσει το νομοσχέδιο στο Κογκρέσο, διότι υπάρχουν τεράστιες αντιδράσεις, όπως καταλαβαίνετε. Αλλά μιλάμε για ένα νομοσχέδιο που είναι Αμερική στα χειρότερά της, έτσι. Μάλιστα. Δεν ξέρω, πραγματικά. Δεν ξέρω. Ειλικρινά δεν ξέρω. Λοιπόν. Τέσσερα λοιπόν, 11.30 πάμε δελτίο πολιτικών ειδήσεων. Τραγουδάκι, επιστρέφουμε για να πάμε παρέα με τα μηνύματά σας μέχρι τις 12.
Λοιπόν, η Dortmund έχει μειώσει σε 3-1. Αυτό είναι το γκολ το οποίο χάσαμε στην έμεσο. Α, και το 1-2 της Inter. Δεν το πάμε νομίζω. Δεν το πάμε, ναι. Και το 1-2 της Inter, Slavia Praga, Inter 1-2, Barcelona Dortmund στο 3-1. Μου λέει ο Στάθης από το Ρόντο, από σεβασμό δεν μπορούν να πούν απλώς ο Πιτίνο και το Μίστερ δεν συνηθίζεται στις δηλώσεις των μπασκετικών, οπότε μπαίνει το coach μπροστά. Sorry Στάθη, μπορούν να πούν ο κύριος Πιτίνο, μπορούν να πούν ο Ρίκ Πιτίνο. Το ονοματεπώνυμο είναι ο συνηθέστερος τρόπος για να αναφερόμαστε σε κάποιον. Λοιπόν. Πόσο τρολέι είναι ο Μπρούσο Ντίκινσον που πριν τρεις εβδομάδες που βρέθηκε στην Αθήνα έπα από μόνος του. Αχ, ξέρω θα με ρωτήσετε, θα τραγουδήσουμε live το Alexander the Great. Αχ, μπορεί. Μάλιστα. Ο Άρη Χάνσο λέει: εδώ και χρόνια πάντα σκεφτόμουν ότι ο νονός μου μοιάζει με κάποιον celebrity που είχα δει, αλλά δεν μπορούσα να εντοπίσω ποιον. Σήμερα τον εντόπισα, είναι φυτιστός ο Μίστερ Μπούτιας. Πόσο θα θέλαμε να μας έχει βαφτίσει και εμάς ένας. Πλάκα κάνεις. Σωσίας του Μίστερ Εθνικά Μπούτια. Κώστα δεν πιάνει στην περιοχή σου γιατί οι κεραίες είναι του θανάτου, κάτω οι κεραίες του θανάτου. Mm-hmm. Έτσι, σήμα δεν υπάρχει, αλλά κάτω οι κεραίες. Ευχαριστώ όλους τους φίλους που στείλαν μηνύματα συμπαράστασης, ναι, από τις γύρω περιοχές που δεν έχουν επίσης από όλες τις εταιρείες και από όλους τους παρόχους έχουν αντιμετωπίσει το πρόβλημα. Είναι αρκετοί. Ναι. Είναι αρκετοί. Ναι. Ένας φίλος στο Τέξας έχουν τεράστιο πρόβλημα με τα αρκριογούρνα και για να το αντιμετωπίσουν τα πυροβολούν με αυτόματα από ελικόπτερα. Είμαστε. Κύριε Κώστα, ελάτε σπίτι μου να δούμε το Irishman, αν και δεν έχω ίντερνετ. Σκοτ, 210 εκατοστά, τα μοιράζεις όπως σε βολεύει. Άστα. Πολύ ωραία. Άξι, πολλά μηνύματα, παιδιά, για βλάβες εδώ πέρα. Για... Άξι, ναι, οκ. Okay. Κύριε Φαμπάστεν, ούτε για αστείο δεν λέμε συγχάιλ. Καλοφάγω, ναι, το πρόστιμο. Ναι, ναι, προφανώς. Αλήθεια είναι αυτό. Προφανώς. Βλακία μεγάλη. Λοιπόν, λένε ότι τον Γκίζη πήρε επιτέλους αυτού που είχε στείλει τον Γκί, που λέει τον Γκίζη πήρε επιτέλους άδεια να σκαφτεί για να περαστούν οπτικές σινές. Συνεχίζεται. Λέει κατά συνέπεια το ήδη υπάρχον απερχόμενο δίκτυο που είναι υπόγειο, mm-hmm, γιατί είναι οι υπόγειες καλωδιώσεις από τα καφάο μέχρι τους κατανεμητές κάθε πολυκατοικίας, τα τρώει σε κάποια σημεία το σκαπτικό. Και αν δεν τα φάει το σκαπτικό, όταν γίνει η αναδρομολόγηση της νέας καλωδίωσης των καμπινών από αυτή τον καφάο, τότε είναι που μπιπ το σύμπαν. Και όλα αυτά τα λέει ένας γκιζιώτης, μηχανικός δικτύων Λομβάρδου και Γκίζη γωνία. Μάλιστα. Να πούμε ότι το καφάο είναι υπέροχη λέξη. Ναι. Έτσι, να συμφωνήσουμε όλοι για, την, για το μεγαλείο της λέξης καφάο. Ναι, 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 ναι. Συμπεριφορά. Η κυρία Λιαζόμουνα μπορεί να μας ενημερώσει αν η περίσσια ενέργεια αποθηκεύεται στο σηκώτη για βραδινή χρήση ή αποβάλλεται μέσω κουίφ, αναρωτιέται τον Τζον Τρακτέρι. Μπορεί να τη ρωτήσει. Ναι. Θα σου απαντήσει πάρα πολύ σοβαρά. Ναι. Η συμπεριφορά σας χθες απέναντι στον κύριο καθηγητή ήταν αλγινή. Όχι, δεν ήταν καθόλου αλγινή. Απαράδεκτα τα γελάκια για το σπρακτικό δράμα της αδέρφης του. Καθόλου. Καθόλου, καθόλου. Καθόλου αλγινή. Καθόλου ήταν... και μπορείτε να δείτε το βίντεο για να το επιβεβαιώσετε. Συγγνώμη κιόλας δηλαδή τώρα. Λοιπόν, ο Κράφος Καραμαγκά στέλνει ένα φανταστικό μήνυμα. Παιδιά, εγώ μετά από συνεχόμενες βλάβες που είχαμε το ίντερνετ και μετά από άπειρες τηλεφωνικές συνομιλίες, μεταξύ άλλων με ρώτησαν αν έχω σκεφτεί να μετακομίσω. Εντάξει, δεν μπορεί τώρα, πλάκα σου κανένα, δεν γίνεται. Δεν γίνεται. Ο Σαρμπελό λέει τα εξής. Είμαι από τους πολλούς Έλληνες που βρέθηκαν στην O2 Arena για τον Τσιτσιπά. Τσιτσιπάς Βέρεφ ετοιμάζονται να παίξουν σημαντικό πόντο. Η O2 Αρίνα σιωπή. Οι φίλοι του τέννις κρατάνε την αναπνοή τους καθώς ο Σβέρεφ ετοιμάζεται να σερβίρει. Και τότε ο περήφανος συμπατριώτης μας, ο απόγονος του Πλάτωνα και του Ευρυπίδη, ο γνώστης του αθλήματος και λάτρης του εφαγωνίζεται, σπάει την απόλυτη σιωπή και με στεντόρια φωνή κάνει ολόκληρο το φύλαθλο κόσμο του τέννις κοινωνό του ανώτερου ελληνικού πνεύματος φωνάζοντας «Βεντούζα! Βεντούζα!» Νιώθω σαν να είμαι κύριση, νιώθω να είμαι και να μυρώνομαι. Ναι, ναι, ναι. Και να σου πω κάτι, πρέπει να γίνει ακριβώς έτσι όπως το λέει. Δηλαδή, φέρει στο μυαλό σου Έλληνα σε τέννις. Το είχα, όσο το διάβαζε, ναι, το έκανα εικόνα. Ναι. Δεν θα κάνουμε ένα σοβαρό τουρνά τώρα με Τσιτσιπά να γίνει χαμός. Εδώ, σοβαρό τουρνά, μεγάλο. Δηλαδή, λέει κάποιος, αν μας κάψουν, μπορεί να μας σκίσουν τα καφάω. Εύκολα. Καφάω και δέρνω θα είναι το σύνθημα του εργοδηγού. Μόνο Χάλαντ ήταν αυτό. Έβαλε κι άλλο. Έβαλε κι άλλο και έβαλε και γέννη. 0-4 δηλαδή. 1-4. 1-4, συγγνώμη. Μάλιστα. LFI.
Σας πονάει που δεν έχετε selfie μέσα στο τρένο με φόντο την ταμπέλα Τσέκε Σφέχερβαρ του σιδηροδρομικού σταθμού, αλλά τη Σίλβια Σέν, την Κοντοχωριανή, την ξέρουν οι φίλοι σας, έτσι. Έτσι. Πήγα και να μην έγινε αυτό με τη Βεντούζα και να μην έγινε, θα μπορούσε να έχει γίνει. Και να μην έγινε. Ναι, βέβαια. Που εγώ θέλω να πιστεύω ότι έγινε, γιατί είναι πολιτισμός. Έβαλε γκολ εδώ. 1-3 Ίντερ. Ωραία. Έλεφα ξανά, λαχταρά με κλήρωση Τσεκεσφέχερβαρ Γκένσλερ Μπυρλική στο Europa να χωρίσουν οι αμνοί από τα ερήφια, οι σπορκάστερα από τις τυτίκες. Των Βερμουδών το τρίγωνο Official Stores του Γκίζη, του Φουμαντσούν των Βλαχερνών Τσόκο στοιχιά ξορκίζη ή κάρχια σολιαστός λοκός πέρδοντας πινθυρίζει. Στράτλ είναι αυτό, έτσι. Ναι, ναι, φυσικά είναι στράτλ. Σαν το τσίλι καφενείο αυτή η Βίντι. Μάλλον την κάνουν report και αλλάζει όνομα. Φέχερβαρ, νέο αφημί, Φέχερβαρ, νέο αφημί, το επόμενο όνομα. Πρώτη εδώ, λέει ο Καπούτσο, κλέγανε. Γιαννάκο μου, θέλεις να ράξουμε στον μπαλκόνι μας να φορτίσουμε κι εμείς τα τσοκοβολταϊκά μας? Αρτούρο, Άγιε Σαράντα, θα σου κλέψω την καρδιά. Ο Κόντε, λέει κανονικά, αυτός που δεν υπογράφει και κρίμα, κανονικά λέει πρέπει να κάνει coaching και στις κρεβατοκάμαρες των παικτών του. Με ατάκες τύπου παίζουμε απλά, τελειώνουμε γρήγορα τη φάση, δεν κάνουμε περιττές ενέργειες στη μικρή περιοχή. Τρεις μήνες έμεινες ρε Βαϊμάκη χωρίς γιουπών και πόνχα και μας έπρεξε στα ραδιοφωνικά μέζεα. Μήπως σε φταίει και ο διεθνής καλωδιακός ευρεομασονοσιονισμός. Ους γκρινιαρομπούρτζε. Τσαούσης μέλος έγινε στο Μπρέιζερ στο site. Του Βαϊμάκη το μπουρί βατεύει και at night ή του Παβιό το Μέγκατρον στη Nova Highlight. Λέει ο κλάση Μαμπροζίνη. Mm-hmm. Ποια? Η Λειψία. Πέναλτι για τη Λειψία στο 90. 1-2. Ξεκινήσαμε, λοιπόν, Στράντλι. Ξεκινήσαμε ελιές. Ο αλβανικής καταγωγής Λάζαρος που μας βοηθά κάθε χρόνο, φέτος έφερε και τον ανιψιό του γύρω στα 20, που είχε έρθει επίσκεψη για να μυρωθεί. Το πρόβλημα ήταν πως δεν μιλούσε γρήγορα ελληνικά και έπρεπε να συνεννοούμαστε στα αγγλικά. Πόσο με τιμή ή όχι που ξεκινώντας να το αναθέσω κάποια εργασία, δεν κρατήθηκα και είπα «Σόφερ στο World Congratulations». Ιστερόγραφο. Δυστυχώς δεν σταμάτησα εκεί και αφαιρώντας το Congratulations για να μην με περάσει για ηλίθιο, κάθε φορά ξεκίναγα με την ίδια ατάκα του μεγάλου sportcaster. Σόφερ στο World. Ιστερόγραφο 2, όταν με άκουγε ο αδερφός μου που ήταν παρακή, συμπληρώνε με το «Ποια γέλασε!» Από το άλλο βίντεο είναι αυτό. Ναι. Και καπάκι έρχεται το μήνυμα που λέει «Χαρίζεται το ψευδόνυμο Σαντιό, μα ναι, ποιος είναι?» Με φοβερό remix του «Ναι, ποιος είναι ρε εσύ?» Το έχεις ακούσει το remix, το dance remix? Δεν θυμάμαι. Δεν το έχεις ακούσει? Δεν το έχετε ακούσει? Μπορεί και να το έχω ακούσει. Σίγουρα το έχετε ακούσει. Είναι φοβερό μπιτάκι το «Ναι, ποιος είναι?» Το επόμενο, εντάξει. Μεγάλη αλήθεια, οι περισσότεροι από εμάς μάθαμε τα καφάο μαζί με το επικό μουστάκι του Χρήστου Μαυρίκη. Είμαι παλαιοφασόκος εγώ και ξέρω. Ναι. Είδα ξαδέρφη μαγαζί, με πιάνει ένα γέλιο. Είναι ο Χίος στοχαστής και αυτός σαν τον Κοελιό. Ή θυμίζει ο Χάλαντ στα καλά τον Αποστόλη Βέλιο. Δηλαδή ο Αλή Αλή και Ντελεαλή σφάξαν τον Κουλυμπαλή. Κάποιος μας τρολάρει και λέει πώς σας θυμάει που αν νικήσει η Λίβερπουλ και τα υπόλοιπα μείνουν ως έχουν, θα έχετε κάνει και οι δύο 7 στα 8 χάνοντας μόνο τη Λειψία. Είσαι σε δαιμονιώδη φόρμα τελευταία. Δεν νομίζω ότι. Τι θυμάμαι. Δεν ξέρω. Μπορεί κιόλας. Οπα, κάτσε, δεν το είδα αυτό. Μπορεί. Η NASA βρήκε ζάχαρη σε μετεωρίτες που προσέκουσαν στη γη. Κάποιοι πήραν φραπεδάκι πάνω πριν έρθουν οι. Προφανώς, ναι. Κάποιοι είχαν αράξει για φράπα και τσιγαρούμπα πάνω και κατέβηκαν μετά και ήρθαν οι μετεωρίτες μόνοι τους. Ναι. Όλα τα remix του καφενέ είναι για γκράμι, μπορεί και όχι, προχωράμε. Εντάξει, δεν λέμε τώρα Doudelange κάθε μέρα. Βεβαίως και να λέμε Doudelange. Πρώτη στα αυτοκίνητα ανακάτοικο η Ελλαδάρα, γιατί επί Πασοκάρας παίρναμε 2 αυτοκίνητα και κυκλοφορούμε στο δακτύλι όλες τις μέρες. Έτσι. Mm-hmm. Έτσι. Σωστό Παναγιώτη. Ανατολάκης, Μπερμούδες, Ουαντού, Μετζανί, Σαντάνα, Ντακώστα, Βούκοβιτς, Μερία. Ποιος είναι χειρότερος? Πώς. Έλα τώρα πώς. Ξαναπέστο. Ανατολάκης, ναι. Μπερμούδες, Ουαντού,
Μετζανή, Σαντάνα, Ντακώστα, Βούκοβιτς, Μερία. Ποιος είναι χειρότερος? Σαντάνα. Καχάσι, και εγώ Σαντάνα λέω τη μία. Κάτσε, είναι ντροπή να είναι ο Μπερμούδες σε αυτήν την εποχή. Συγγνώμη κιόλας, okay. Έτσι. Ντροπή. Εγώ θα έλεγα και ο Ανατολάκης να είναι ντροπή να είναι σε αυτή την κατηγορία. Εντάξει, δηλαδή το συμπαθεί κανείς δεν είναι τώρα. Τι σχέση έχει με τους τσουρουκάδες αμυντικούς? Και όποιος από αυτούς που ανέφερες έγινε βουλευτής στη χώρα του, να έρθει να μας το πει. Έτσι. Να έρθει να μας το πει. Όποιος έγινε βουλευτής και έκανε υπερώτηση για τον όσο ψεκάζουν επειδή έβλεπε τις γραμμές πάνω στον. Να έρθει να μας το πει. Να την κάνει αυτός. Που λέγει ο Σίξης. Σπούδασα Ιταλία, πήγα Αργεντινή και παντρεύτηκα. Γυρίζω Βόλο μετά από 4 χρόνια. Μπαίνω στο δωμάτιό μου να θυμηθώ τα παιδικά μου χρόνια. 30 είναι. Και δεν βρίσκω τη συλλογή με τα Lucky Cup, με τα Lucky Luck. Λουκι Λουκ. Συγγνώμη, Λουκι Λουκ, ναι. Δικό μου. Πήγα στο επόμενο μήνυμα. Και η μάνα μου λέει, κοτσά μάντρας, αυτά θα έχεις. Πείτε μου τι να την κάνω, μόνο εσύ θα με καταλάβετε. Εντάξει. Δεν είσαι ο πρώτος, δεν είσαι ο μόνος. Δεν έχω να πω. Εντάξει, τίποτα. Κρίμα. Υπάρχουν δύο είδη ανθρώπων. Αυτοί που προτιμούν μπουρνούζι και αυτοί που προτιμούν πετσέτα. Οι πετσετίστας αντιμετωπίζουν τον μπουρνούζι σαν να το έχει ποτίσει με το αίμα του κένταυρου. Του κένταυρου Νέσου ή Διάνυρα. Η Διάνυρα. Ναι. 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 Είναι ακριβώς έτσι. Ναι. Ναι, παιδιά. Για μένα, όποιος φοράει μπουρνούζι μετά τον μπάνιο είναι αυτόματα στην κατηγορία Ζάχος Δόγκανος. Για μένα. Δεν έχεις άδικο. Δηλαδή και το γιο μου κάποια περίοδο φοράγε μπουρνούζι βγαίνοντας, Ζάχο τον φωνάζα. Ναι. Ναι. Ζάχο Δόγκανο. Το αποδεχόταν προφανώς. Ναι. Το αποδεχόταν. Λοιπόν, μια μανούρα έχουμε στο Λίβερπουλ Νάπολη. Λοιπόν, εδώ μια μίνι συμπλοκή, ας πούμε. Ποιος με ποιον. Δεν είπαμε Γιουρόπα, ρε. Εντάξει, θα πούμε Γιουρόπα τώρα. Γιατί είχε Ντούντε Λάουνζ. Ντούντε Λάουνζ. Πες μόνο για την Ντούντε Λάουνζ, αν είναι έτσι. Αυτή την έχουμε πει 15 φορές. Ναι, όχι. Ας κερδίσει. Όπου παίζει, κερδίζει Ντούντε Λάουνζ. Τέλος. Ναι. Κάτι κίτρινες βλέπω. Μαρ Κουλιμπαλή, ναι. Να πω κάτι. Ο Λούκι Λουκ τώρα που κοροϊδεύεται. Λάκι Λακ τον λένε οι Λάκι Λιούκ. Λάκι Λιούκ. Okay. Που κοροϊδεύεται. Ντάριο Ζουρνά. Σήμερα το πρωί διέκοψα μάθημα στο πανεπιστήμιο. Και ρώτησα με συγκίνηση τη σέρβα καθηγήτριά μας αν ξέρει τον Σλόμποταν Ουγκατίνοβιτς. Με έδιωξε κακήν κακός από την αίθουσα λέγοντας ότι δεν σέβομαι και τέτοια. Εγώ δεν σέβομαι ή αυτή είναι σέβαστη? Δεν σέβεται, είναι ασέβαστη. Παιδιά, ισοφάρισε η λειψία. Έβαλε 2 γκολ. Έδειξε 9 λεπτά καθυστερήσεις. Βλέπω καλά. Γιατί τι έγινε? Και είμαστε στο έκτο. Γιατί τι ακριβώς? Μπορεί έγινε και ανατροπή, λέω. Όχι. Τι παίχτηκε μόνο η λειψία? Τι έχει γίνει, ναι, τώρα? Δεν έχουμε, δεν έχουμε δει. Τι έχει γίνει η λειψία? Άμα είναι έτσι, καθάρισε η λειψία. Καθάρισε. Μάλιστα. Και όλα αυτά γίνονται για να μην χάσουμε τη λειψία, να κάνουμε 8 στα 8. Ναι. Κατάλαβες τι γίνεται, άμα... Ναι. Άμα βάλει κι άλλο ένα Λίβερπουλ, δηλαδή... Πάει 10, 10 λειψία, 7 Ζενίτ, 7 Λιόν. Κάνε χαμός πάλι, ναι. Για να πώς βγαίνει η Μπενφίκα εκτός τώρα. Αυτή είναι η ιστορία. Βγαίνει η Μπενφίκα. Ναι, γεια σας, Βίντι είναι εκεί. Εκεί είναι βιντεότον. Κατοίκη στάζει από το μουσκί, καπούλια προς τον νότον. Ή Boxing Day του παβιό σε φτάνει ως τον φώτον. Λέει ο Κουρμπέλητας. Άρα ο δρόμος μου λαχοδήμα είναι, μάλιστα. Επιβεβαιώνω το μήνυμα του φίλου για πρόταση αλλαγής κατοικίας από εξυπηρέτηση πελατών. Έλα ρε παιδιά, εντάξει, δεν μπορεί. Δύο. Αλήθεια, δεν μπορεί. Αυτό δηλαδή αφού γελάσεις μετά κάνεις και μήνυση. Ναι. Δηλαδή ξέρεις, okay, και η πλάκα έχει κάποια όρια, αν το λένε σοβαρά ας πούμε είναι ακόμα χειρότερο. Εντάξει. Έλα εντάξει δηλαδή. Μου βάζει μέσα από το Φίλιππο. Σχετικά με τις κάρτες στους προπονητές, παραθέτω τους εξής προβληματισμούς. Πρώτον, στις 4 παίρνεις τη μορία μιας αγωνιστικής? Παίρνεις. Θα έπρεπε. Εντάξει. Στην κόκκινη σε στέλνουν για προορντούς. Mm-hmm. Προστιμάκια από πρόεδρο παίζει. Παίρνουν και επίτηδες κίτρινοι για να χάσουν το ασήμαντο μάτς. Mm-hmm. Το ΒΑΡ ελέγχει πιθανές κόκκινες. Ναι. Γόνιμοι, ναι, προβληματισμοί. Ναι. Κάρτα για θέατρο υπάρχει? Κάρτα για καθυστέρηση? Ναι. Αυτά διδάσκονται σε σεμινάρια για διαιτησίες. Υπάρχει πρωτόκολλο? Όλα αυτά τα λέει ο Μεμπουζούκη, Μελισγάρα και με Φίνο Μπαϊκάρα. Mm-hmm. Μπαϊκάρα, συγγνώμη. Μπαϊκάρα. Εντάξει, απλώς. Την ποιητική αδεία. Απλώς είναι ποιητική αδεία. Ναι. Ναι, σωστό, σωστό. Το γήπεδο της Ντούντε Λάουνζ είναι βάλτος, βρέχει 2 μέρες σερί, θα βρέχει και αύριο. Το μάτς με τον Αποέλ είναι αμφίβολο, λέει ο Βλατέβες. Μάλιστα.
Βεβαίως ετοιμάζεις να πουλήσεις τρία περιοδικά MAD με τιμή 20 δραχμές. Mm-hmm. Πλάκα κάνεις. Το φίλο με τα Λούκι Λούκ τον πονάω. Εγώ όταν μετακόμισα Ιαπωνία, τα Αστερίξ τα πήρα όλα μαζί. Λέει ο Τάσος από Ιαπωνία. Μεγάλη αλήθεια από Κουρμπέρι Ντάνς. Όταν παίρνεις το αυτοκίνητο από το πλυντήριο, το ραδιόφωνο είναι σχεδόν πάντα σε άλλο σταθμό από αυτό που το είχες όταν το πήγες. Ναι. Λοιπόν, Δημήτρης. Το stream που βλέπω το Liverpool Napoli τα δείχνει πριν τα πείτε εσείς. Δεν σας χάλασε. Λέει ο Γιώργος από Αργυρούπολη. Και τελείωσε μόλις κιόλας το Liverpool. Τελειώνουν τώρα που να είναι. Μόνο το Λιψιά Μπενφίκα είναι στο ένα το λεπτό των καθυστερήσεων. Είναι το μόνο που παίζεται για να σούμε τα τελικά. Mm-hmm. Που με είχα τελειώσει ένα mail. Του Δημήτρη. Πρώην Νέτο που με έχει απατήσει. Oh. Αν και ποτέ δεν το παραδέχτηκε, σε παρένθεση. Mm-hmm. Κάνει επαναπροσέγγιση μετά από 3 χρόνια αδράνειας και εχθρικών δηλώσεων εκατέρωθεν. Mm-hmm. Σε φιλικό ύφος αλλά και με ένα σκιώδη ερωτικό τόνο από μέρους. Oh. Της. Αμέσως παίρνει μπροστά το πανούργο και δαιμονικό μου σχέδιο για εκδίκηση. Το σχέδιο ήταν το εξής. Μετά το φίκι φίκι να εξαφανιστώ και να αγνοήσω την οποιαδήποτε προσπάθειά της για επικοινωνία μαζί μου. Η συνάντηση έγινε μετά από δική της πρόταση, όλα είχαν πάρει το δρόμο τους. Αν δε, το Νέτο αρχίζει μια κατάσχετη φλιαρία σχετικά με τα λάθη που έκανα από τότε που χωρίσαμε. Σε διάστημα 3 ετών, όπως μου εκμυστηρεύτηκε, είχε απατήσει το αγόρι της με τον καλύτερό του φίλο, είχε έρθει σε επαφή με σημαντικό, επαφή εντός αγωγικών, έτσι, με σημαντικό αριθμό ανθρώπων και τώρα, τότε δηλαδή, έκανε ταυτόχρονα κάτι με άλλους 2. Oh. Παρά τις προσπάθειές της, η ψυχολογία μου ήταν λίγο χειρότερη από ό,τι ήταν του μεριά μετά το ζεϊμπέκικό του με την Τότεναμ και τη ζήτησα να φύγουμε γιατί και καλά είχε πάει αργά. Έστειλε αρκετά μηνύματα, όμως έμεινα στο διαβάστηκε. Μεγάλη γκουρού, τι ήταν αυτό που με έκανε να ξενερώσω τόσο ώστε να αρνηθώ τόσο εύκολο κέρασμα? Μήπως είχα την κρυφή ελπίδα ότι δεν με είχε απατήσει? Δεν ξέρω, διαφωτίστε με. Όλη αυτή η ποικιλία των ανθρώπων που βρέθηκαν στη ζωή της κάπως έκανε να. Ξαφνικά έπεσε, νομίζω. Έπεσε στα μάτια σου, νομίζω. Ήταν πεσμένη που ήταν μετά από αυτές τις υπόνοιες που είχε, τέλος πάντων, αυτό που δεν παράσχει. Σε έπιασε μάλλον περισσότερο λύπηση, θα έλεγα, και απέχθεια παρά απέχθεια, η διάθεση για εκδίκηση. Απέχθεια, νομίζω ήταν. Συχασιά, ήταν κλασικό είδος συχασιάς. Λέει κάποιος ο Χουλιμπάλ είναι κλασική καμπανόφατσα. 10 άτομα μανούργιασαν, μόνο αυτός έφαγε κίτρινη. Ναι. Τι έπαθες. Είμαστε στο 11ο των καθυστερήσεων, εν τω μεταξύ, έτσι. Α, δεν θέλει να τελειώσει το παιχνίδι στην Τούμπα. Συγγνώμη, μα τι λέω. Λέει Γιάννη και Κώστα, είμαι ο Λευτέρης που σας είχα στείλει μήνυμα για να δώσετε χαιρετίσματα στον Γιώργο που εργάζεται στο Λος Άντζελες. Ναι. Τιμάει το Γιώργο που μου έστειλε μήνυμα στις 5 και 5 λεπτά τα ξημερώματα ότι φτάνει στις 5 του Δεκέμβρη. Γνήσιο ψυχαναγκαστικό παιδί τσαούσι μου μυρίζει. 5 και 5. Λοιπόν. 5-5. Τελείωσε να τα πούμε. Άντε, επιτέλους. Λοιπόν, τελικά. Μήπως δείχνει επαναλήψεις. Ναι, δεν μπορεί. Δεν παίζεται το Λιλάγιαξ, παιδιά. Τελειώσαν αυτά. Ναι. Λοιπόν, όλα τελικά, πάμε. Γκένκ Σάλτσμπουργκ 1-4. Λίβερπουλ Νάπολη 1-1. Μπαρτσελόνα Ντόρτμουντ 3-1. Σλάβια Πράγας Ίντερ 1-3. Λιψία Μπενφίκα 2-2. Και Λιλάγιαξ 0-2. Ναι. Okay. Αυτά ήταν. Τα νιώθω τα παιδιά από Αργεντινή και Ιαπωνία και εγώ όταν έφυγα για Ονδούρα πήρα όλα τα τεύχη συλλογής βαβούρα. Σιγά μην έβρισκε και καμιά ζαχαριέρα. Σάκχαρα βρήκε η Νάσα, όχι ζάχαρη. Σάκχαρα, σάκχαρα παιδιά, άλλο πράγμα. Απόλυτα φυσιολογικό να βρεις πάνω στα κομμάτια σάκχαρα άλλωστε όμως. Φυσιολογικότατο. Ο Γεωργάτσος έχει παίξει ποτέ εναντίον του Ολυμπιακού? Τι εννοείς? Είναι μια τρομερή ερώτηση. Με την ΑΕΚ δεν είχε παίξει εναντίον του Ολυμπιακού? Ήταν παίχτης ΑΕΚ, έχει παίξει αντίον του Ολυμπιακού όμως. Γιατί ρωτάς? Ένας φίλος ρωτάει. Το ψάχνουν, λέει, έχουν βάλει στιγμή και δεν μπορούν να το βρούνε. Εντάξει, τέτοια ώρα μας το ρίξει είναι λίγο δύσκολο να το ψάξουμε. Αν προλαβαίνει να στείλει ο Σταθερόπουλος μήνυμα που σίγουρα το θυμάται. Αλλιώς εντάξει, αν το ψάξετε λίγο καλύτερα, είμαι βέβαιος ότι θα το βρείτε. Ψάξτε τη χρονιά που ήταν ο Γιωργάτος στην ΑΕΚ, ψάξτε τα παιχνίδια που έγιναν εκεί και βρείτε συνθέσεις για να το βρείτε. Ίντερ Ολυμπιακός πάντως δεν είχαμε μάτς. Ο Γιώργος δεν έχει παίξει ως παίκτης Παναχαϊκής αντίπαλος του Ολυμπιακού? Ναι, θα έχει παίξει λογικά. Ως παίκτης Παναχαϊκής νομίζω είναι σχεδόν σίγουρο ότι θα έχει παίξει εναντίον του Ολυμπιακού. Οπότε έχετε εδώ την απάντησή σας και τελείωσε. Τσίμικα Χάγενεν λέει προς το φίλο με τον Νέτο: δεν σε είχε απατήσει. Είχε γίνει απλά το ποδήλατο στο χωριό. Όλοι το έχουν καβαλήσει. Mm-hmm. Άλλος λέει: Άγιο είχες φίλε. Βλακία θα ήταν το εύκολο κέρασμα. Αδιαφορία είναι η πρέπουσα στάση. Εντάξει, τώρα αυτό είναι
Ναι, σημαίνει, κριτική, εν πάση περιπτώσει. Για το τι έκανε, τι δεν έκανε. Βάλει και γκολ, λέει ο Γιωργάτος στον Ολυμπιακό. Και με την Ίντερ, λέει κάποιος, είχε παίξει. Δεν το θυμάμαι αυτό. Παιδιά, πόση ώρα ψάξετε και δεν μπορείτε να το βρείτε, δηλαδή τώρα το θυμούνται 2-3 στο φτερό. Ναι. Είχε παίξει σίγουρα 2003-2004 Νέα Σμύρνη και με Παναχαϊκή. Και με Ίντερ. Με όλες έχει παίξει λοιπόν. Α, εσείς το ψάχνατε που έχετε βάλει και στοίχημα, άρεσε τουλάχιστον δύο και δεν μπορούσατε να το βρείτε. Μήπως με ποια ομάδα δεν έπαιξε ως αντίπαλο του Ολυμπιακού. Μήπως αυτό ήταν το τέτοιο. Δεν έπαιξε με όλες εναντίον του Ολυμπιακού. Μπορεί, μπορεί. Πιο πιθανό μου φαίνεται αυτό. Λοιπόν, ευχαριστούμε την Κωνσταντίνα Πανούτσου και τον Παναγιώτη Ρήλο. Ευχαριστούμε ένα στον άλλο και άλλο στον έναν. Όλοι μαζί, όλους εσάς. Φάιτ Κλαμπ εδώ πέρα με μπάσκετ και ό,τι περισσέψει μετά τα δικά μας. Γεια σας. Χαίρετε.